speaks. It's all the things you never showed. They're all the things I want to know. I can't say if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never showed. They're all the things I want to know. Secrets start in your hearts to slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα Σάβα. Καλησπέρας. Είναι πρεμιέρα σήμερα για την εκπομπή Outdoors Instincts. Είναι μια διαφορετική εκπομπή από αυτές που σας έχουμε συνηθίσει. Συνήθως πάντα έχουμε εκπομπές με ψαρέματα. Είπαμε να το εμπλουτίσουμε και άλλο το περιεχόμενο του καναλιού και να πάμε σε εκπομπές με υπαίθριες δραστηριότητες. Άλλο είδους ψάρεμα. Ναι, άλλο είδους ψάρεμα, μπράβο. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον Γιάννη τον Κυρίτσι και τον Γιώργο τον Ζιαρδάκα. Θα μιλήσουμε για την ανίχνευση μετάλλων σε παραλίες και όχι μόνο. Αυτά παιδιά, καλή αρχή να έχουμε. Γιάννη, πες μας δύο λόγια φίλε για σένα, να μας συστήσεις πρώτα εσύ και μετά να περάσουμε και στο Γιώργο. Πρώτα απ' όλα Σάβα, θέλω να σε ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σου για να κάνουμε αυτή την όμορφη κουβέντα στο κανάλι σου. Να ξέρεις ότι εγώ δραστηριοποιούμαι από το 1996 στην αντιπροσώπευση ανιχνευτών μετάλλων. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση την οποία την ξεκίνησα μαζί με τον αδερφό μου. Και στο πέρας αυτών των χρόνων έχουμε προχωρήσει και σε κατασκευές μηχανημάτων. Εκτός από πωλήσεις εδώ στην Ελλάδα, κάνουμε και κάποιες εξαγωγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και σε τρίτες χώρες. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια αντιπροσωπεύουμε κάποιες πολύ δυνατές μάρκες. Την XP, η οποία έχει έδρα στην Τουλούζη της Γαλλίας, και την Quest, η οποία είναι νούμερο 1 παγκοσμίως στους οικονομικούς ανιχνευτές μετάλλων. Έχει παρουσία τόσο στην Ευρώπη, με γραφείο στη Γερμανία, αλλά και στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Καλιφόρνια. Αυτά είναι με λίγα λόγια η δραστηριότητά μας. Ωραία, μια χαρά. Γιώργο, ήρθε η σειρά σου. Λοιπόν, να καλησπερίσω και εδώ. Βέβαια, την καλησπέρα την είπα και στο Γιάννη, την είπα και σε σένα. Θέλω να ευχαριστήσω και εσένα για την πρόσκληση στο κανάλι σου. Είναι μια ευκαιρία να μας μάθει ο κόσμος, να μάθει αυτό το χόμπι που στο εξωτερικό έχει γίνει άθλημα. Εγώ είμαι λίγο 2-3 χρόνια πιο παλιός από τον Γιάννη, αλλά όχι ως αντιπρόσωπος, αλλά ως ψαχτήρι, ως κυνηγός θησαυρών, εντάξει. Γιατί ακούει κάποιος κυνηγός θησαυρών, ψαχτήρι, κάθεται λίγο διαφορετικά. Θα προχωρήσουμε βέβαια σε αυτό το θέμα αργότερα. Απλά πριν να ξεκινήσω, είναι ένα χόμπι πραγματικά, ένα χόμπι το οποίο προσφέρει πάρα πολλές συγκινήσεις, είτε είσαι στο βουνό, είτε στην παραλία. Δραστηριοποιούμε αρκετά χρόνια, περίπου από το 1991, με τον πρώτο ανιχνευτή που είχα ένα Vikings μέσα 40, σιγά σιγά προχώρησε κάποια άλλα παλαιμικά, μέχρι που γνώρισε το φίλο μου τον Γιάννη τον Κυρίτσι, και από τότε έχω κολλήσει, γιατί έχω δοκιμάσει και δοκιμάζω πολλά μηχανήματα και άλλων εταιριών, αλλά δεν έχω ξεφύγει να είμαι φαν της XP. Ωραία. Λοιπόν, Γιώργο, θα μπορέσεις να βάλεις τα ακουστικά σου, γιατί ακούγεται μικροφώνισμα από εμάς. Ωραία, δοκιμάσω να βάλω τα ακουστικά. Ναι, να χαιρετήσουμε λίγο και τα παιδιά που μπήκανε. Καλησπέρα να πούμε στη Ρεβέκα.
Στον Κώστα να πούμε καλησπέρα από τα όμορφα Χανιά της Κρήτης. Την περίμενε την εκπομπή, είναι ψαράς. Στο Δημήτρη το Δόνιο να πούμε καλησπέρα. North Treasure Hunters, καλησπέρα από Καναδά. Καλησπέρα τα παιδιά. Εξόριστη TV, καλησπέρα σε όλους. Είναι ένα κανάλι που ασχολείται και αυτή με εξορμήσεις, όχι με ανιχνευτές εξερευνήσεις και τα λοιπά. Θα τους έχουμε 7 του μήνα να μιλήσουμε για την επιβίωση στο βουνό. Άλεξ Αργύρης, καλησπέρα από Κρήτη. Ο Θοδωρής ο Φιρινίδης, καλησπέρα στο Παρεάκι. Ερώτηση, τελικά ό,τι λάμπει λέει δεν είναι χρυσός? Ναι. Καλησπέρα Ανέστη, να είσαι καλά φιλαράκι για τα χρόνια πολλά που μου λες. Καλησπέρα Στέλιο. Καλησπέρα. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ πέρα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά το λαϊβάκι. Εγώ παιδιά, να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω πολλά από αυτό το χόμπι. Θα το ξεκινήσω από Σεπτέμβρη κατά πάσα πιθανότητα. Είχα στο μυαλό μου πάντα ότι ψάχνετε χρυσό. Αλλά μέσα από τα βίντεο σας κατάλαβα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό είναι μια δραστηριότητα την οποία την κάνουμε πρωτίστως για τη διασκέδασή μας, γιατί μας αρέσει. Αυτός είναι ο εθισμός που χτυπάει ο ανιχνευτής και σκαλίζουμε για να βρούμε το έβριμα. Και το έβριμα μπορεί να είναι οτιδήποτε, ένα χαμένο αντικείμενο, ένα εξάρτημα. Δεν είναι κατά ανάγκη αυτό μέσω πλουτισμού, έτσι. Μπορεί κάποιοι τώρα, συνάδελφοι ερευνητές, να ψάχνουν να βρουν το θησαυρό, αλλά εμείς γνωρίζουμε ότι η ψυχή αυτής της δραστηριότητας είναι ένα όμορφο χόμπι. Περνάς όμορφα, βρίσκεις όμορφα ευρήματα, είτε από τον πόλεμο, είτε πιο πρόσφατα, είτε πιο παλαιότερα, και κάνεις μία συλλογή, έτσι. Είναι καθαρά για τη διασκέδασή μας. Και αυτό το κάνουμε στα πρότυπα και των ευρωπαϊκών χωρών και της Αμερικής. Ο κόσμος εκεί αυτό το ονομάζει metal detecting, όχι treasure hunting, έτσι. Ναι. Όχι, εγώ από τα βίντεο σας μέσα από τα κανάλια σας κατάλαβα την οτροπία που υπάρχει σε αυτό το χόμπι. Ότι δεν είναι μόνο ο χρυσός. Γιατί και εγώ στο μυαλό μου αυτό είχα. Εγώ θα το θέσω λίγο διαφορετικά. Και γι' αυτό παρακινώ και τους νέους χομπίστες να το δουν ως χόμπι. Κακά τα ψέματα, εμείς οι παλιοί, όταν πιάσαμε τον πρώτο ανιχνευτή στα χέρια μας, πιστεύαμε ότι μέσα σε μια μέρα θα ξυπνήσουμε και θα γίνουμε πλούσιοι. Αλλά σιγά σιγά και μέσα από τα λάθη, μέσα από κακές παρέες, κακές εξοργήσεις που μαθαίνεις. Έτσι λοιπόν, όπως έχω μάθει εγώ, έχω μάθει κι άλλοι, αλλά προσωπικά εγώ, όπως έχεις δει και τα βίντεο, πλέον το βλέπω σαν χόμπι παύλα άθλημα. Και γι' αυτό παρακινώ και τους νέους χομπίστες να το δούνε ως χόμπι. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε παιδιά σιγά σιγά. Γιάννη, είναι δύσκολη η χρήση ανιχνευτή μετάλλων για κάποιον αρχάριο, για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το χόμπι και θέλει να πάρει τον κατάλληλο εξοπλισμό? Αυτό μπορεί να είναι ένα στερεότυπο την εποχή, ας πούμε, που τα μηχανήματα ήταν μεγάλα, δύσχριστα, είχαν κουμπιά, οι τιμές τους ήταν πολύ υψηλές. Αυτό δεν ισχύει σήμερα. Πλέον ο ανιχνευτής είναι πανάλαφρος, δηλαδή τα περισσότερα μηχανήματα έχουν βάρος εκεί στο 1 κιλό ή και κάτω του 1 κιλού. Η XP έχει κάνει το θαύμα εδώ, η γαλλική εταιρεία η οποία αντιπροσωπεύουμε, έχει τον πιο ελαφρύ ανιχνευτή με γύρω στα 700 γραμμάρια. Δεν χρειάζεται πλέον να βάζουμε μπαταρίες, είναι φορτιζόμενα, δεν χρειάζεται να κάνουμε ρυθμίσεις. Δηλαδή, ο ανιχνευτής είναι ένα κομπιούτερ το οποίο έχει κάποιες προκαθορισμένες επιλογές στο μενού και ένας αρχάριος μπορεί να το ανοίξει και να ψάχνει. Εδώ να σας δείξω ένα μηχάνημα κορυφαίο από την XP, είναι το XP Deus 2. Εδώ βλέπετε. Αυτό είναι ένα τηλεχειριστήριο, είναι πασίρματο. Μπορούμε να το έχουμε και στη τσέπη μας. Έχει εμβέλεια από το δίσκο γύρω στα 20 μέτρα. Οπότε δεν μιλάμε για κάτι πιο μικρό, φορητό, διακριτικό, παρά μόνο XP. Έτσι. Τώρα ένας αρχάριος, εσύ που σκέφτεσαι να προχωρήσεις στην αγορά του ανιχνευτή, δεν θα έχεις το άγχος ότι θα πρέπει να αποκωδικοποιήσεις μενού ή να κάνεις ρυθμίσεις. Θα το ανοίγεις και θα ψάχνεις σε κάποια προκαθορισμένα προγράμματα. Και θα έχεις επιτυχία. Θες να πας στην παραλία, θα βάλεις πρόγραμμα παραλίας.
Θες να πας, ας πούμε, στο βουνό, θα βάλεις ένα πρόγραμμα βουνού ή το γενικό. Αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνεις σαν νέος χομπίστας είναι να εξοικειωθείς με τα χτυπήματα. Δηλαδή, να μπει στη διαδικασία, ο ανιχνευτής θα χτυπάει, να σκάβεις όλες τις ενδείξεις, όλους τους ήχους που θα σου δίνει, γιατί να τονίσω ότι ο ανιχνευτής βγάζει διαφορετικούς τόνους ήχου ανάλογα την ποιότητα του μετάλλου, διαφορετικά νούμερα στην οθόνη, έχει παλμογράφο. Για να μπεις στο νόημα, σκάβε τα πάντα και έτσι θα μάθεις τι είναι επιφανειακό, τι είναι βαθύ, τι είναι μικρό, τι είναι μεγάλο, τι είναι σιδηρούχο και τι είναι ευγενές. Οπότε εκεί είναι η προπόνηση, εκεί είναι το training, όχι στο να μάθεις κάποια μενού ή να κάνεις κάποιες ρυθμίσεις. Θέλει εξοικείωση να βγάλεις στόχους για να εκπαιδευτείς πάνω σε αυτό. Τι χτυπάει ο ανιχνευτής δηλαδή. Δηλαδή θα μας δώσει διαφορετικό χτύπημα σε κάποιο νόμισμα, διαφορετικό χτύπημα σε κάποιο άλλο μετάλλευμα κτλ. Έτσι. Διαφορετικό στο σίδερο, διαφορετικό στο τζίγκο, διαφορετικό στα ευγενή μέταλλα. Και όσο για τις τιμές, και εδώ υπάρχει κάποια προκατάληψη από άτομα τα οποία δεν ασχολούνται, ας πούμε λένε ότι οι ανιχνευτές είναι ακριβοί. Αυτό πάλι δεν ισχύει. Εδώ έχω να σας δείξω ένα μηχάνημα από την Quest, η οποία έχει κάνει και αυτή το θαύμα στην κατηγορία της, στους οικονομικούς ανιχνευτές. Εδώ βλέπετε τον Quest εκεί 35. Αυτό το μηχάνημα έχει 5 χρόνια εγγύηση, μπορεί να κάνει κατάδυση στη θάλασσα ή στο αλμυρό νερό έως και τα 5 μέτρα. Έχει μαγνητική φόρτιση εδώ, με ένα καλωδιακό το οποίο κάθεται μαγνητικά. Μπορεί να δουλέψει με κίνηση, χωρίς κίνηση του δίσκου, αναλύει τα μέταλλα εδώ με διαφορετικούς τόνους, αριθμούς. Και η τιμή του είναι 360 ευρώ. 360 ευρώ. Ξεκινάς με ένα μηχάνημα το οποίο είναι πλήρως αυτόματο. Πατάς το κουμπί και ψάχνεις. Κάνει αυτόματη εξισορρόπηση εδάφους. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πατάμε κάποιο κουμπί για να ρυθμίσουμε το μηχάνημα σε σιδηρόπετρα, σε άμμο, σε αλατόνερο. Δεν αλλάζουμε προγράμματα δηλαδή. Κάνει μόνο το balancing. Απορρίπτει τα ψήγματα δηλαδή που μπορεί να έχει το έδαφος, χωρίς να ακούσεις ήχο, χωρίς να πατήσεις κουμπί για να το μηδενίσεις, για να το ησυχάσεις. Οπότε πανεύκολο. 360 ευρώ. Και έχει και ασύρματο ακουστικό, έτσι. Φοβερό. Ακόμα και εμείς που δραστηριοποιούμαστε 27 χρόνια τώρα, δεν περιμέναμε να εξελιχθεί τόσο πολύ ο ανιχνευτής μετάλλων, να έχει τόσο καλά χαρακτηριστικά σε τόσο χαμηλή τιμή. Και για μας δηλαδή είναι ένα θαύμα αυτό. Πόσο μάλλον και για τον κόσμο που δεν ασχολείται με τους ανιχνευτές. Σίγουρα. Γιάννη, κάποιος που θέλει να ξεκινήσει αυτό το χόμπι, τι ακριβώς πρέπει να πάρει και πόσο θα κοστίσουν, ας πούμε, για κάποιον αρχάριο? Κοίταξε, πρώτα απ' όλα είναι ο ανιχνευτής, δηλαδή να επιλέξει κάποιο μοντέλο. Έχουμε οικονομικά μηχανήματα όπως το Quest X5 στα 190 ευρώ, Quest X10 στα 245, αδιαβροχοποίηση, έχει φωτισμό αυτό και τα δύο φορτιζόμενα είναι. Το Q35 τώρα που σου έδειξα στα 360 ευρώ. Αυτό είναι και το βασικό κόστος για κάποιον ο οποίος θέλει να ξεκινήσει αρχάριος. Να μην ξεκινήσει με ένα πολύ ακριβό μηχάνημα, γιατί δεν έχει την εικόνα αν θα στεριώσει σε αυτό το χόμπι, έτσι, αν θα του αρέσει. Οπότε κάνει μια κίνηση εκπροσφαλούς, δεν χάνει χρήματα. Εάν βγει κάποιες φορές έξω και δει ότι δεν του αρέσει αυτό σαν δραστηριότητα, μπορεί να το πουλήσει το μηχάνημα και να πάρει τα λεφτά του. Αλλά αυτό που θα συμβεί όμως, αυτό το λέω για να τους καλύψω ψυχολογικά, είναι ότι θα εθιστούν. Κάθε φορά που θα χτυπάει ο ανιχνευτής, θα μηδενίζει πάλι το κοντέμ και θα ξεκινάμε με μηδενικές πάλι, ας πούμε, έτσι, διαθέσεις. Και πραγματικά αυτό είναι ένας όμορφος μεθυσμός. Εκτός από τον ανιχνευτή, χρήσιμο είναι και κάποιο pinpointer. Αυτά στην ουσία είναι μικροί ανιχνευτές μετάλλων χειρός. Μας βοηθάει όταν σκάβουμε με το μεγάλο μηχάνημα. Πετάμε τα μπάζα έξω από το λάκκο, δεν χτυπάει ο ανιχνευτής μέσα στο σκάμα. Για να μην χάνουμε χρόνο να πάμε με τα χέρια να ψηλαφούμε, να κοσκινίζουμε, πάμε με το pinpointer, το οποίο κάνει επικέντρωση εδώ σε αυτή την... Δεν είναι όπως ο ανιχνευτής που έχει ένα μεγάλο ποινίο και χτυπάει σε ένα εύρος 20 και 30 εκατοστών. Το pinpointer μας πάει ακριβώς. Το κόστος τώρα ενός pinpointer μπορεί να είναι 30 ευρώ, 60, 100, 140, 160, 170, το καλύτερο εμείς διαλέγουμε. Αυτό είναι το pinpointer της XP, παρεμπιπτόντως, το οποίο είναι και ασύρματο, δηλαδή μπορεί να συνδεθεί με τους ασύρματους ανιχνευτές της XP. Μπορώ να βγω για έρευνα Σάβα, με το τηλεφωνικό αυτό στην τσέπη μου και να κάνω έρευνα με το pinpointer μόνο.
Δεν υπάρχει δηλαδή πιο εργονομικό, πιο φορητό, πιο διακριτικό μηχάνημα από τους ανιχνευτές της XP. Είναι οι μόνοι οι οποίοι είναι ασύρματοι. Θα μπορούσες δηλαδή να βγεις για έρευνα με το τηλεχειριστήριο στην τσέπη σου και μόνο το δίσκο έτσι σε έναν σάκο ή στο ραβδί. Τώρα, εκτός από το pinpointer, είναι χρήσιμο και κάποιο σκαπτικό εργαλείο. Έχουμε εδώ το καλύτερο. Βλέπεις ένα σκαπτικό της Quest, το οποίο είναι φυσικά από ανοξίδωτο ατσάλι. Βλέπεις ότι εδώ έχει ένα πολύ φαρδί νεύρο. Έχει αυτή την κατασκευή μορφής γάμμα. Αυτό πολλαπλασιάζει τη δύναμη του σκαψίματος και δεν μας κουράζει. Έχει εδώ επένδυση από ελαστικό. Και το πολύ όμορφο σημείο είναι πως οι δύο άκρες του είναι πριονωτές. Μπορείς να πριονίσεις τις ρίζες που θα βρεθούν δηλαδή στο διάβα σου όταν σκάβεις. Οπότε ένα σκαπτικό εργαλείο μπορεί να είναι 40 ευρώ, 50 ευρώ. Αυτό είναι και το κόστος όλο, δηλαδή βάλε ένα budget γύρω στα 400-500 ευρώ το πολύ για να ξεκινήσεις και δεν θα χρειαστεί να δώσεις άλλα χρήματα. Έτσι. Αυτό είναι η ανίχνευση μετάλλων. Από εκεί και ύστερα θα υπάρχει κέρδος. Κέρδος, η ωφέλειά σου η ψυχική που θα βρίσκεις στα ευρήματα και κέρδος φυσικά και από την παραλία που βρίσκεις και χρήματα. Έτσι. Θα κάνεις απόσβεση. Και θα μιλήσουμε για αυτό. Βεβαίως, ναι. Ναι. Δεν είναι ένα χόμπι το οποίο απαιτεί να το πληρώνεις. Είναι ένα χόμπι το οποίο θα σου φέρει ευρήματα, θα σου φέρει κέρδος. Αρκεί να βγαίνεις έξω και να το εξασκείς. Δεν είναι δηλαδή ο ανιχνευτής. Δεν μπορεί να βρει από την τουλάπα. Θα πρέπει να είσαι δραστήριος τουλάχιστον 1-2 φορές την εβδομάδα, να βγαίνεις έξω και να ψάχνεις. Τότε έχεις κάνει μια καλή αγορά, έχεις κάνει μια επένδυση, να το πούμε, που θα σου φέρει χρήμα. Ναι. Γιάννη, και μια τσάντα μου είχες δείξει που τα μεταφέρουμε αυτά. Βεβαίως. Εδώ έχουμε τα σακίδια της XP. Συγκεκριμένο είναι το Backpack 240. Εδώ βλέπεις, Σάββα, ότι μπορεί να πάρει το παγούρι σου. Έχει εδώ αυτή την πλάτη, η οποία αναπνέει, έχει αυτές τις τρυπούλες, δεν υδρώνουμε ακόμα και τον Αύγουστο αν το φοράμε. Εδώ μπορούμε να βάλουμε τα έγγραφά μας, τις άδειες χρήσης. Έχει θέση για το pinpointer. Μαζεύει ο ανιχνευτής, έτσι, να το πούμε, δεν είναι έτσι όπως τον είδαμε ολόκληρος. Βεβαίως, μαζεύει και χωράει εκεί μέσα. Μπορούμε να βάλουμε εδώ τα ακουστικά μας. Οι ανιχνευτές πλέον μπορούν να μαζέψουν και να γίνουν πολύ μικροί στη μεταφορά. Να σου δώσω εδώ μια ιδέα για το τι μπορεί να γίνει. Εδώ υπάρχουν κάποια camlocks, όπως λέγονται. Από εδώ σπάει ο ανιχνευτής, δηλαδή με κλειψάκια. Να το δούμε. Βγάζω το δίσκο. Ο δίσκος μπαίνει σε μια εσωτερική τσέπη στο backpack και μπροστά μπαίνει και η κυρίως μονάδα εδώ με τη χειρολαβή. Οπότε γίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται, γίνεται πάρα πολύ μικρό. Γίνεται σαν δίσπα στο καλάμι. Ακριβώς. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε καλησπέρα και στον Αντώνη από Λίμνο. Καλησπέρα, Αντώνη. Στον Πάνο να πούμε καλησπέρα. Ο Στέλιος Ουκρανάς, θα ήθελα να ρωτήσω, λέει, όταν ψάχνω για μέταλλο αξίας και σκάψω και βρω κάτι, πρέπει να ενημερώσω νομοθετικούς παράγοντες ή δεν θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα? Στη νομοθεσία θα πάμε, Στέλιο, λίγο αργότερα. Ναι, αυτό καλύτερα να το απαντήσουμε οργανωμένα. Ναι. Να αναφέρουμε όλη τη διαδικασία και πώς βοηθάμε τον κόσμο να κάνει αυτή τη δραστηριότητα νόμιμα. Ναι. Με ποιους τρόπους. Αυτό ακριβώς. Ήθελα να πάρω το λόγο για την νομιμότητα. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, βλέπω ότι μιλάς συνέχεια για XP και Quest. Θέλω λίγο να μου πεις για ποιο λόγο προτείνεις αυτά τα εργαλεία. Βεβαίως. Να ξεκινήσουμε από την XP. Η XP έχει κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά. Ο ανιχνευτής είναι ασύρματος και μας επιτρέπει να κάνουμε φορητή και διακριτική έρευνα. Αυτό το τηλεχειριστήριο εδώ μπορεί να κουμπώσει στη ράβδο και να έχουμε τη μορφή ενός κλασικού ανιχνευτή δηλαδή. Έτσι, αυτό μπορεί να κουμπώσει εδώ. Αλλά πολύ άνετα αυτό μπορεί να μπει στην τσέπη μου. Αυτό ξέρεις τι σημαίνει, Σάββα? Ότι αυτόματα το βάρος το οποίο φέρει ο χειριστής είναι γύρω στα 800 με 750 γραμμάρια. Είναι ο πιο ελαφρύς ανιχνευτής στην αγορά. Μπορώ να ψάχνω για 10 ώρες συνεχόμενες και να μην κουράζομαι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό.
Αυτή η εταιρεία έχει 5ετή εγγύηση, η οποία καλύπτει τα πάντα. Είναι το μόνο ψηφιακό μηχάνημα το οποίο μπορεί να κάνει κατάδυση στη θάλασσα ή το γλυκό νερό έως και τα 20 μέτρα. Τη στιγμή που οι ανταγωνιστές μας καταδύονται έως τα 5. Μιλάω για ψηφιακούς ανιχνευτές, όχι τους κλασικούς με τα κουμπιά, έτσι, να έχουν κάποια πληροφόρηση εδώ στην οθόνη. Ναι. Είναι η μόνη εταιρεία η οποία μας άκουσε, γιατί εντάξει, η Ελλάδα είναι μια μικρή αγορά και έχει εφαρμόσει ελληνικό μενού, το οποίο εγώ φυσικά βοήθησα, πίεσα για να γίνει αυτό. Αλλά μας ακούν. Είναι φίλοι μας, είναι γαλλική εταιρεία, εδρεύει εδώ στην Ευρώπη. Δεν υποστηρίζουμε τουρκικές μάρκες, δεν υποστηρίζουμε μάρκες από τη Μαλαισία, δεν υποστηρίζουμε κινέζικα. Θέλουμε ποιότητα και σε ό,τι αφορά την εγγύηση είναι καταπληκτική. Αν υπάρχει πρόβλημα, η αντικατάσταση επισκευή γίνεται άμεσα. Αυτό το μηχάνημα στην ουσία είναι ένα πολυμηχάνημα που μπορεί να συνδεθεί με διάφορα ασύρματα, αξεσουάρ. Με ένα κλικ εδώ στο μενού αλλάζεις δίσκους ή συνδέεις και ψάχνεις με το pinpointer. Είναι ο μόνος ανιχνευτής, ο οποίος μπορεί να πάει πολύ βαθιά, έως και 5 μέτρα βάθος, από τη στιγμή που θα συνδέσεις το τηλεχειριστήριο με το Extreme Hunter. Να σας δείξω εδώ το τέρας της ανίχνευσης μετάλλων. Είναι αυτό εδώ. Εδώ βλέπετε ένα πολύ μεγάλο ποινίο. Είναι ένα διπλό ποινίο. Μπροστά είναι ο δέκτης, πίσω είναι ο πομπός, στην ουσία ένας άξονας και το κρατάμε εμείς εδώ και ψάχνουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Είναι οριζόντια στο έδαφος. Είναι ο μόνος ανιχνευτής που μπορεί να πάει τόσο βαθιά, γιατί δέχεται το μεγαλύτερο ποινίο συγκριτικά με άλλες μάρκες. Όταν θα το συνδέσουμε αυτό, βέβαια δεν βρίσκουμε δαχτυλίδια στην παραλία. Εκεί χτυπάμε μεγάλα αντικείμενα τα οποία είναι σε βάθος. Δηλαδή, όταν λέμε μεγάλα αντικείμενα, εννοούμε μεγέθη μιας κούφτας, μια κούφτα νομίσματα, ένα μασούρι νομίσματα. Έτσι. Αυτά λοιπόν είναι κάποια πλεονεκτήματα τα οποία δεν μας δίνουν άλλες μάρκες. Ένα άλλο πλεονέκτημα που δεν έχουν άλλες μάρκες, να πούμε για τον κόσμο να το εξηγήσουμε, οι ανιχνευτές διαχωρίζουν τα μέταλλα με κάποιους αριθμούς και διαφορετικούς τόνους στον ήχο. Η XP έχει προχωρήσει από αυτό το διαχωρισμό των αριθμών και έχει εφαρμόσει τον παλμογράφο. Είναι κάτι σαν καρδιογράφημα. Ναι. Το καρδιογράφημα αυτό μπορεί να μας ξεχωρίσει μέταλλα τα οποία είναι φτιαχτά. Δηλαδή, όταν έχεις κάτι κασίτερο, κάτι γαλβανισμένο, κάτι λευκοσίδερο, εάν το μετρήσεις με τον κλασικό διαχωρισμό των αριθμών, θα σου δείξει ευγενές μέταλλο. Ο παλμογράφος όμως δείχνει μια μεγάλη αστάθεια και καταλαβαίνεις ότι είναι κράμα. Έτσι. Ενώ αν είναι μέταλλο ευγενές, είναι ένα νόμισμα, έχει ευθεία γραμμή. Οπότε και στο διαχωρισμό μετάλλων μας γλιτώνει κάποιο τσάμπα σκάψιμο, μας δίνει πιο καλή πληροφόρηση. Τώρα δεν ξέρω, Γιώργο, αν ξέχασα κάποιο προτέρημα της XP. Εσύ είσαι ο νούμερο ένα χειριστής εδώ στην Ελλάδα, γιατί αυτό το εργαλείο εδώ και 1,5 χρόνο που βγήκε, το δουλεύεις σχεδόν καθημερινά. Έτσι. Κάθε μέρα. Υπάρχουν δύο πράγματα. Ένα μειονέκτημα και ένα πλεονέκτημα. Να λέμε και τα μειονεκτήματα, εντάξει. Θα πω πρώτα το πλεονέκτημα. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι διαθέτει για μένα τεχνική νοημοσύνη. Και το μειονέκτημα είναι δυστυχώς δεν φτιάχνει καπουτσίνο. Καλό. Ειλικρινά έχουν περάσει τόσοι ανιχνευτές από τα χέρια μου και μάλιστα και τώρα τελευταία, πριν 2 εβδομάδες έφτιασε κι άλλους ανιχνευτές στα χέρια μου. Απλά τους δοκίμασα, με όλους μπήκα στην φιλοσοφία της λειτουργίας, αποφάσισα ότι ναι, θα παραμείνω για πολλά χρόνια ακόμα στην XP. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, να πούμε ότι η εταιρεία του Γιάννη βρίσκεται στη Λεωφόρο Αθηνών 193, ένα δικτύο Γαϊδαρίου. Έχουμε και τα τηλέφωνα εδώ πέρα κάτω στο μπανεράκι που τρέχει. Θα υπάρχουν και στην περιγραφή τα στοιχεία επικοινωνίας, καθώς και τα κανάλια που έχουν στο YouTube τα δύο παιδιά, και ο Γιάννης και ο Γιώργος. Όποιος θέλει να πει να τα τσεκάρει. Λοιπόν, να πούμε καλησπέρα στο Μιχάλη. Εδώ πέρα ρωτάει, λέει, δεν φοβάσαι όταν βρείτε κάτι και σκάβετε, μην είναι κάτι επικίνδυνο, π.χ. κανένα στρατιωτικό βλήμα ή κάτι παρόμοιο, λέει. Ναι, αυτό το έχουμε καλύψει με κάποια βιντεάκια στο κανάλι μας. Δηλαδή, αναφέρουμε τι θα πρέπει να γίνει τη στιγμή που ανακαλύπτεις κάποιο πολεμικό υλικό, κάποιο βλήμα, οτιδήποτε. Εδώ θα πω εν συντομία, επειδή έχω τελειώσει τη σχολή περιτεχνολογών, όλοι ξέρουν ότι το επάγγελμά μου ήταν
απόστατος αξιωματικός. Έχουμε κάνει ένα σχετικό βιντεάκι όσον αφορά για τα πυρομαχικά στο βουνό. Θα το πούμε με απλά λόγια και με απλές λέξεις. Επειδή το βλέπω και το έχω συναντήσει σε πάρα πολλές ομάδες στο Facebook και βρίσκουν διάφορα βλήματα και λέει: παιδιά, βρήκα ένα σκασμένο βλήμα. Βρήκα μια σκασμένη χειροβομβίδα. Δεν υφίσταται ούτε σκασμένο βλήμα, ούτε σκασμένη χειροβομβίδα. Όταν θα βρούμε ένα βλήμα, υφίσταται το βλήμα. Είναι ένας κορμός μεγάλος, ανάλογα τα χιλιοστά και το όπλο που χρησιμοποιείται. Είναι ένα βλήμα το οποίο δεν γνωρίζει κανένας μέσα σε τι κατάσταση είναι ο πυροσωλήνας. Ο πυροσωλήνας για το χύψη λόγο δεν όμπησε κατά την εκτόξευση ή κατά την πρόσκουση στο έδαφος. Όλα αυτά τα πυρομαχικά είναι άκρος επικίνδυνα, ακόμη και για μένα που γνωρίζω να χειριστώ ένα πυρομαχικό. Οπότε, σε μια τέτοια περίπτωση, όταν βρούμε ένα βλήμα, ένα πυρομαχικό, θα πρέπει να εντοπίσουμε τις αρχές και αυτό θα το κάνουμε με όλα τα πρότυπα της νομιμότητας και ενώ όταν κατέχει κάποιος μια άδεια χρήση και στο βουνό και εντοπίσει ένα τέτοιο πυρομαχικό, θα πρέπει να καλέσει τις αστυνομικές αρχές και από εκεί πέρα υπάρχει μια σειρά εργασιών. Αν σε περίπτωση κάποιος δεν έχει άδεια και κακός που δεν έχει άδεια και εντοπίσει ένα τέτοιο πυρομαχικό, δεν το αγγίζει, δεν το μετακινεί, εγκυμονεί κινδύνος, απλά θα μπορεί να κάνει ένα τηλέφωνο έστω και ανώνυμο στις αστυνομικές αρχές ώστε να εντοπιστεί και να γίνει μεταφορά του ή ακόμη εάν το κρίνουν οι τεχνολογοί ότι δεν χρήζει μεταφοράς, θα μπορεί να γίνει και εκείνος ακόμη της περιοχής να γίνει τεχνητή έκρηξη, ελεγχόμενη έκρηξη. Με λίγα λόγια, δεν αγγίζουμε, δεν πειράζουμε, δεν μετακινούμε. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, καλησπέρα να πούμε και στο Θοδωρή τον Καρπούζη. Εδώ πέρα, Εξόριση TV. Παιδιά, αν έρθετε κατά Βόρεια Ελλάδα καμιά φορά, θα σας πάω σε άπειρα μέρη με θρύλους για θησαυρούς. Θα χαρώ να συνεργαστούμε, λέει. Τιμή μας. Καλησπέρα να πούμε και στον Παρασκευά από Εύρο. Λοιπόν, ήρθαμε στη φάση της νομοθεσίας τώρα, που ρώτησε πριν ο φίλος. Σε τι ενέργειες πρέπει να προβούμε για να είμαστε νόμιμοι σε όλο αυτό? Ναι, κοιτάξτε τώρα, αυτό από πλευράς καταστήματος είναι πολύ οργανωμένο. Δηλαδή, όταν κάποιος αγοράσει ανιχνευτή, τον βοηθάμε σε αυτό. Η νόμιμη κατοχή και χρήση είναι δύο σκέλη. Αγοράζοντας ένα μηχάνημα για να είμαστε νόμιμοι κάτοχοι, δηλαδή να μπορούμε να το μεταφέρουμε αυτό και να είμαστε καλυμμένοι σε ενδεχόμενο κάποιου ελέγχου, δίνουμε στον πελάτη μία φόρμα την οποία τη συμπληρώνει και τη στέλνει στο Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτό γίνεται και μέσω email. Υπάρχει ένα αρμόδιο γραφείο, είναι η Διεύθυνση Τεκμηρίωσης, η οποία ασχολείται και με την αδειοδότηση των ανιχνευτών. Εάν το επιθυμεί ο πελάτης, μπορεί να γίνει αυτό άμεσα με την αγορά από εμάς εδώ στο κατάστημα. Δηλαδή, συμπληρώνουμε τη φόρμα για αυτόν, τη στέλνουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού και κατόπιν λαμβάνει στο email του τον αριθμό μητρώου κατοχής. Είναι ένα κρατικό έγγραφο, είναι ψηφιακά υπογεγραμμένο και μας καλύπτει στον ενδεχόμενο έλεγχο κατά τη μεταφορά του ανιχνευτή. Έχοντας τον αριθμό μητρώου κατοχής, μπορούμε να προχωρήσουμε και σε αίτηση άδειας χρήσης. Και σε αυτό το κομμάτι μπορούμε να βοηθήσουμε. Αυτό τι είναι τώρα? Είναι μία αίτηση την οποία την παρέχουμε και αυτή με την αγορά στον πελάτη μας. Είναι μια υπεύθυνη δήλωση η οποία πρέπει να συνοδεύει αυτή την αίτηση. Είναι ένα συνοδευτικό έγγραφο της αιτήσεως. Είναι ο αριθμός μητρώου κατοχής, τον οποίο ήδη παρέλαβες, Σάβα, αφού δήλωσες το μηχάνημα. Είπα 3 δικαιολογητικά. Αριθμός μητρώου κατοχής, σας τον έχουμε φτιάξει εμείς. Υπεύθυνη δήλωση και αίτηση. Απλά θα συμπληρώνετε. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Αυτό το οποίο μένει είναι να εκτυπώσετε κάποια τοπογραφικά. Γιατί θα πρέπει να δηλώσετε για ποιες μεριές ενδιαφέρεστε να κάνετε χρήση του ανιχνευτή. Εκεί υπάρχουν κάποια βιντεάκια στο YouTube, ο ενδιαφέρομος μπορεί να μπει και να δει πώς εκτυπώνουμε τους χάρτες από το κτηματολόγιο. Αυτή είναι η διαδικασία. Στέλνοντας αυτά τα δικαιολογητικά στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων και με email, ξεκινάει η διαδικασία και ανάλογα τώρα σε πόσο χρόνο μπορεί να είναι, 1 μήνας, 2-3 μήνες, εκεί επειδή έχουμε να κάνουμε με το δημόσιο υπάρχει ένα θεματάκι λίγο
κάποια καθυστέρηση, ανάλογα που θα πέσουμε, τα ξέρουμε και τα γνωρίζουμε όλοι αυτά. Στην Ελλάδα ζούμε. Παρ' όλα αυτά, εάν κινηθούμε σωστά και τα δικαιολογητικά είναι όλα αυτά εντάξει, άδεια χρήσης θα πάρουμε. Μπορεί κάποιες περιοχές να ακυρωθούν γιατί έχουν αρχαιολογικό ενδιαφέρον ή γυκνιάζουν σε περιοχές αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Μπορεί κάποιες περιοχές να κοπούνε. Θα πρέπει να δηλώσουμε κάποια πληθώρα, τουλάχιστον 10-15 τοπογραφικά, θα κοπούνε και μερικά, έτσι. Και η άδεια θα έρθει όμως. Ειδικά αν πρόκειται για παραλίες, υπάρχει μεγαλύτερη ελαστικότητα, γιατί στην παραλία δεν υπάρχει, ας πούμε, η δικαιολογία του αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, γιατί το κύμα, η άμμος, έτσι, όλα αυτά, δεν υπάρχει κάποιο μνημείο εκεί σταθερό, πλην κάποιων εξαιρέσεων. Έτσι κινούμαστε. Αλλά επειδή υπήρχε ανάγκη ο κόσμος αυτός της ανίχνευσης μετάλλων να έχει κάποια μεγαλύτερη κάλυψη ή συμβουλή, αν το θέλεις, ή βοήθεια, προχωρήσαμε και στη δημιουργία ενός συλλόγου. Ο Γιώργος είναι ο πλέον αρμόδιος για να σου μιλήσει για αυτό. Ο Γιώργος έχει εργαστεί για τον Σύλλογο Κατόχων, τον Πανελλήνιο Σύλλογο Κατόχων Ανιχνευτών Μετάλλου. Πολλοί κόσμος, πολλοί χομπίστες ήδη έχουν εγγραφεί στον σύλλογο αυτόν και εκεί υπάρχει αρρωγή. Δηλαδή, στο ενδεχόμενο που κάποιος κρατικός υπάλληλος, να το πω, αυθαιρετήσει ή ζητήσει δικαιολογητικά τα οποία είναι πέραν του νόμου ή κάνει κάποιες προφάσεις, κάποιες δικαιολογίες, ξέρω εγώ, ή στο άλλο ενδεχόμενο που ενδιαφερόμενος δεν κατανοεί κάποια πράγματα, έτσι, σε ό,τι αφορά τη διαδικασία. Ο σύλλογος θα είναι εκεί για να τον βοηθήσει, ούτως ώστε να έρθει η άδεια. Έτσι. Κατάλαβα. Ο Γιώργος είναι ο πλέον αρμόδιος, σας πάρει το λόγο να μας πει δύο λόγια για αυτό το εγχείρημα. Λοιπόν, να πούμε καλησπέρα και στο Γιώργο. Μισό λεπτάκι λίγο, Γιώργο. Καλησπέρα να πούμε στην παρέα. Χρόνια πολλά και πάλι, Γιώργος Καδηλανάπτης. Εδώ πέρα ο Παρασκευάς μας λέει καλύτερα το νομικό κομμάτι να μας το πει ο Γιώργος, διότι έχω δει βίντεο και γνωρίζει αρκετά. Αυτό που έλεγες πριν, Γιάννη. Να πάρει το λόγο ο Γιώργος. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε τον καλό αστυνομικό και τον κακό αστυνομικό. Ο Γιάννης αναφέρθηκε λίγο στα καλό κείμενα, εγώ θα αναφερθώ περισσότερο στα κακό κείμενα και εξού έγινε και αυτός ο σύλλογος, ο Πανελλήνιος Σύλλογος Κατόχων Ανιχνευτών Μετάλλων. Δυστυχώς θέλουμε πολλά χρόνια ακόμη να περάσουμε το πνεύμα των κρατικών υπαλλήλων αλλά και των αρχαιολόγων ότι είμαστε χομπίστες. Δεν είμαστε αρχαιοκάπηλοι και είμαστε κατά της αρχαιοκαπηλείας. Άλλωστε και το καταστατικό του συλλόγου βασίζεται πάνω στην πολιτιστική και προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Όλα τα μέλη μας είναι δρομολογημένα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Από εκεί και πέρα, ο σύλλογος δεν ασχολείται με τίποτα άλλο που θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε με κάτι άλλο πιο καλύτερο. Ασχολούμαστε συνέχεια με τα κακό κείμενα ανατοπική εφορία αρχαιοτήτων. Με λίγα λόγια, υπάρχουν πάρα πολλές αυθαιρεσίες, υπάρχουν πάρα πολλές παραβάσεις καθήκοντος, υπάρχουν πάρα πολλά κακό κείμενα τα οποία αναπεριφέρεια ο κάθε αρμόδιος εκεί πέρα αποφασίζει και διατάζει αν θα σου εκδώσει την άδεια ή όχι. Με την καραμέλα που θέλει να απορρίψει μια άδεια, γυρνάει και γράφει σε έγγραφο και λέει ότι δεν σου εγκρίνουμε την τάδε περιοχή ή σου απορρίπτουμε όλη την άδεια γιατί έχουμε ενδείξεις αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Αλλά οι ενδείξεις δεν έχουν καμία νομική υπόσταση γιατί οι ενδείξεις δεν είναι και αποδείξεις. Σε καμία περίπτωση. Όσο αφορά την νομοθεσία, έχω ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια. Έχω φτάσει σε σημείο να έχω μάθει απ' έξω όλα τα κεφάλαια της νομοθεσίας και ειδικότερα περί ανιχνευτών μετάλλων. Και με τα λύπης μου έχω έρθει σε αντιπαράθεση με πάρα πολλούς κρατικούς υπαλλήλους που δεν γνωρίζανε την νομοθεσία. Παρά τα αυτά όμως και κάποιοι άλλοι που γνωρίζουν την νομοθεσία, δυστυχώς είτε θα καθυστερήσουν μία άδεια, είτε θα την απορρίψουν για λόγους επειδή έτσι θέλουν αυτοί, έτσι αποφασίζουν, επειδή με λίγα λόγια και να μιλήσω λίγο σκληρά τώρα, δεν τους πάρουν αυτό το χόμπι, δεν τους κάθεται καλά. Έτσι ακριβώς. Εκεί θα πούμε λίγο μπροστά, θα μιλήσουμε
θεσμικά πλέον και ό,τι έγγραφο να κάνουμε, ό,τι και επιστολή να στείλουμε, δυστυχώς δεν έχουμε κάποιο αντίκρισμα. Ίσως κάποια στιγμή, δεν ξέρω, γιατί όλα αυτά γίνονται ανατοπική εφορία αρχαιοτήτων, αλλά φυσικά με τις ευλογίες του Υπουργείου Πολιτισμού. Γιατί το Υπουργείο Πολιτισμού είναι κεφαλή. Μπορεί να λέει ότι το Υπουργείο Πολιτισμού ότι οι εφορίες αρχαιοτήτων είναι αυτόνομες, αλλά δεν είναι αυτόνομες. Υπάρχει στο δημόσιο φορέα, στο κρατικό φορέα, υπάρχει ένα σχετικό οργανόγραμμα, υπάρχουν τα προϊστάμενα κλιμάκια, υπάρχουν και τα υφιστάμενα κλιμάκια. Δεν μπορεί κάποια υπηρεσία, π.χ. στην Κρήτη παράδειγμα, που εκεί υπάρχει πρόβλημα, ακόμη και για τις παραλίες, ή στη Χαλκιδική, που δεν βγάζουν άδειες γιατί έχουν ενδείξεις. Μα είπαμε, οι ενδείξεις δεν αποτελούν και αποδείξεις. Βέβαια, Χαλκιδική, Κρήτη, ναι, είναι περιοχές οι οποίες χρήζουν μεγάλη σημασία αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Υπάρχουν πάρα πολλές αρχαιότητες, αλλά δεν μπορεί κάποιος από τη Χαλκιδική που είναι μόνιμος κάτοικος να πάει να ψάξει στο νομό Σερών ή στο νομό Καβάλας παράδειγμα. Οπότε εκεί εμείς έχουμε προτείνει και στο Υπουργείο Πολιτισμού να ορίσουν κάποιες ελεύθερες ζώνες και στην ενδοχώρα αλλά και στις παραλίες. Κάτι το οποίο έχει κάνει η Κύπρος. Η Κύπρος μέχρι πριν λίγο καιρό γνώριζα ότι είχε ελεύθερες ζώνες μόνο για παραλίες. Αλλά έχει και ελεύθερες ζώνες και για την ενδοχώρα και έχω και το link βέβαια γιατί το ανακάλυψα εντελώς τυχαία. Όχι, δεν το ανακάλυψα, ούτως και ένας φίλος και μάλιστα από τη Χαλκιδική ο Κώστας. Επειδή έχω μιλήσει με κόσμο από Κύπρο, να ξέρεις ότι αυτό που αφορά την ενδοχώρα είναι μόνο ένα σημείο και είναι στην Πάφο. Δεν έχει σημασία, Γιάννη, δεν έχει σημασία. Θα μπορούσαν να κάνουν το ίδιο και στη Χαλκιδική. Γιατί κάποιος στη Χαλκιδική θέλει μόνο και μόνο να βγει στο βουνό, να δοκιμάσει, να παίξει, να κάνει. Θα μπορούσαν να ορίσουν εκεί ελεύθερες ζώνες. Κάτι το οποίο το προτείναμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, πάνω σε αυτό δεν έφερε βέβαια ατήρηση, αλλά δυστυχώς ως τώρα δεν έχουμε δει απολύτως τίποτα. Ίσως κάποια στιγμή από την αδράνεια που έχουμε και από την άρνηση που δεχόμαστε και από το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και τις εφορίες αρχαιοτήτων, κάποια στιγμή να κινηθούμε νομικά και θα είμαστε αρκετά επιθετικοί. Δηλαδή, επειδή και το μιλάω έτσι σκληρά, γιατί η νομοθεσία είναι τόσο ξεκάθαρη που δεν χρειάζεται να αλλάξει κάτι ούτε να αφαιρεθεί κάτι. Μπορούν να γίνουν κάποιες καλές τροποποίησεις. Βλέπουμε μία άρνηση. Όταν παραθέτουν κάποιους όρους μέσα σε μία άδεια χρήσης και σου λένε ότι παράδειγμα και αυτό έγινε στην περιφέρεια του Κιλκής. Η εφορία αρχαιοτήτων έγινε του Κιλκής σε μία άδεια χρήσης και μάλιστα συγκεκριμένα του ενός, όχι δεν είναι μέλος του συλλόγου, δεν θυμάμαι κιόλας, γράφει μέσα ότι θα πρέπει να κάνει χρήση του ανοιχτευτή 6 φορές το χρόνο και να ειδοποιεί 10 ημέρες πιο πριν. Δηλαδή αυτοί οι όροι δεν έχουν καμία σχέση με καμία υπουργική απόφαση, αλλά και με κανένα νομοθετικό διάταγμα. Με λίγα λόγια αυθαιρετούν, γίνεται μία παράβαση καθήκοντο και θα το πω ακόμη και κατάχρηση εξουσίας. Και ίσως κάποια στιγμή να αναγκαστούμε να κινηθούμε νομικά, όπως και εγώ στο παρελθόν, πριν ξεκινήσει και ο Σύλλογος, κατά μόνος είχα κινηθεί νομικά. Κέρδισα κάποια πράγματα, δεν κέρδισα αυτό που ήθελα, αλλά είχα κινηθεί νομικά και μάλιστα όταν ακούει κάποιος νομική υπόσταση, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτεί στο μυαλό του είναι τα έξοδα κτλ. Όχι. Μπορεί να κινηθεί ακόμη όπως ξεκίνησε λίγο με μια καταγγελία στον εισαγγελέα της περιοχής του για παράβαση καθήκοντος. Βέβαια αυτό θα γίνει μεταξύ συνεννόησης μου και ενός μέλους του συλλόγου. Ήδη έχουμε ένα προσχέδιο για να ξεκινήσουμε μια τέτοια διαδικασία. Ήδη. Θα δούμε πώς θα κινηθούμε προς το παρόν. Δυστυχώς το Υπουργείο Πολιτισμού αλλά και φορείς αρχαιοτήτων δυστυχώς δεν το βλέπουν με καλό μάτι το συγκεκριμένο χόμπι. Δεν θέλουν να προχωρήσει όπως είναι και στο εξωτερικό, να βγαίνει ο άλλος ελεύθερος στις παραλίες, στην ενδοχώρα και μην έχει θέμα. Και δυστυχώς αυτή η νοοτροπία
την έχουν δημιουργήσει και υπάρχει και ένα δίκαιο όσον αφορά τους αρχαιολόγους και στο Υπουργείο Πολιτισμού, είναι ότι αυτό το κλίμα το έχει δημιουργήσει η αρχαιοκαπηλεία. Οι παράνομοι που βγαίνουν με τους ανοιχτές μετάλλων και ψάχνουν για αρχαία. Και μιλάω έτσι ανοιχτά, το λέω, εντάξει, γιατί έτσι γίνεται. Ναι, θα βλέπουμε κάθε μέρα συλλήψεις για αρχαιοκαπηλεία, συλλήψεις για παράνομη δραστηριότητα, συλλήψεις για ναι, έχουν κάποιο δίκιο, αλλά δεν μπορούν να τα βάζουν όλα μέσα σε ένα τσουβάλι. Εμείς είμαστε κατά της αρχαιοκαπηλείας. Έχουμε δώσει ένα μοτίβο το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε το Υπουργείο Πολιτισμού πάνω σε αυτό το θέμα. Ακόμη δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση. Θα επιδόξουμε μία εκ νέου συνάντηση ακόμη με το Υπουργείο Πολιτισμού και από εκεί και πέρα, εάν δεν δούμε κάποια αποτελέσματα, ίσως κινηθούμε διαφορετικά. Κατάλαβα. Γιώργο, για να στείλεις τοποθεσίες εκεί πέρα που πρέπει να τα στείλεις, μπορείς να στείλεις όσες θέλεις ή σε βάζουν λοιπόν, κάποιο όριο? Όχι, δεν υπάρχει όριο, αλλά να μην προκάλουμε κι εμείς. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα ο άλλος έστειλε, ας πούμε, για την ενδοχώρα ή για τις παραλίες έστειλε 50 χάρτες. Φανταστείτε τώρα, εγώ, ας πούμε, για να βγάλω μία άδεια, για να βγάλω 10-12 χάρτες, δεν θα τη βγάλω μέσα σε 1-2 ώρες. Θα καθίσω για να βγάλω όλη την άδειά μου, παράδειγμα. Μπορεί να φάω και 1 και 1,5 και 2 μέρες, εντάξει. Για σκεφτείτε τώρα, όταν ένας υπάλληλος πάρει μία άδεια χρήσης για την ενδοχώρα αυτής της παραλίας, που είναι πιο δύσκολα τα πράγματα εκεί πέρα, και έχει μπροστά του 40 ή 50 χάρτες. Όχι. Θα σε γράψει και θα σε πει άλλο. Μπράβο. Να είμαστε κι εμείς λίγο πιο ελαστικοί. Ας βγάλει κάποιος για αρχή 10-12 χάρτες, μετά από 3-4 μήνες να βγάλει άλλους 5-6 και έτσι. Κατάλαβα. Δεν μπορεί, δηλαδή δεν γίνεται να βγάλει ο άλλος 60 χάρτες. Γιατί όχι, τι έχει και αυτό. Και λέω, δεν γίνεται, ρε παιδιά, εντάξει. Επίσης, ένα άλλο θέμα το οποίο μας είπαν και εκεί στο Υπουργείο Πολιτισμού, μου λένε, κύριε Τσαρδακά, κοιτάξτε, λέει, ο άλλος έχει άδεια κατοχής, έχει 15 ανιχνευτές και δεν μένει στον κόπο να βγάλει άδεια χρήσης. Τι είναι αυτός ο άλλος, είναι συλλέκτης, τι είναι, άρα βγαίνει παράνομα. Γι' αυτό εγώ προτείνω σε όλο τον κόσμο, παιδιά, βγάλετε άδειες χρήσης. Θα δουν και βιντεάκια δικά μου που έχω δεχτεί ελέγχους και από λιμενικό και από αστυνομία στις παραλίες, η οποία όταν τους έδειξα την άδεια, αυτοί οι άνθρωποι δεν γνωρίζανε. Αλλά όταν βλέπουν μία άδεια χρήσης και λέει χορηγούμε στον άδεια χρήσης με σφραγίδα και υπογραφή από το Υπουργείο Πολιτισμού, εκεί σταματάνε όλα. Λένε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι νόμιμος. Γι' αυτό εγώ παρακινώ όλο τον κόσμο, όταν βγάλει κάποιος μία άδεια κατοχής, να προβεί κατευθείαν και στην άδεια χρήσης. Ναι, ναι, λογικό. Γιώργο, οι άδειες αυτές εδώ πέρα τώρα, οι φωτογραφίες που τα στείλουμε, δηλαδή για τους χάρτες, εγώ ας πούμε θα πρέπει να στείλω φωτογραφία από μία παραλία ή μπορώ να πάρω και άλλα μέτρα? Κοίταξε να δεις, θα μπορείς να μπεις στην πύλη του κτηματολογίου και ταυτόχρονα και στην πύλη του αρχαιολογικού κτηματολογίου. Βασικότερα θα πρέπει να ελέγξεις εάν αυτές οι παραλίες ή τα κομμάτια που θες στην ενδοχώρα δεν είναι αρχαιολογική ζώνη. Υπόψη με τη διαφορά, μπορεί να πείχουμε μια αρχαιολογική ζώνη, αλλά εκεί μπορεί να υπάρχουν εξοκλήσια, να υπάρχουν και μοναστήρια. Αυτά τα παρακάμπτουμε όταν θα κάνουμε το σχεδιάγραμμα. Γιατί δεν μπορούμε να βάλουμε μέσα σε μια άδεια ένα μοναστήρι, μια εκκλησία, γιατί όλα αυτά προστατεύονται. Και θα είναι ένας λόγος να απορρίσουν την άδεια. Όπως επίσης και οι περιοχές Natura, π.χ. στον Όλυμπο ή κάποια δέλτα στον Εύρο ή στην... Στα καταφύγια μέσα, έτσι. Μπράβο, ναι. Από αυτές τις δύο πύλες θα τραβήξει το διάγραμμά του, θα βγάλει τις συνταγμένες, θα το μετατρέψει με λίγα λόγια σε μια μορφή PDF, την αίτηση, τα δικαιολογητικά, ταυτότητα, υπεύθυνες δηλώσεις, στέλνονται ηλεκτρονικά, λαμβάνει την άδεια χρήσης πάλι ηλεκτρονικά. Ωραία. Λοιπόν, ο Στέλιος λέει, δηλαδή πρέπει να δηλώσω οποιαδήποτε τοπογραφική τοποθεσία παραλίας. Μόλις το απαντήσαμε, Στέλιο. Ναι.
Ναι. Και αν δεν δηλώσω, λέει, δεν το έχω χρησιμοποιήσει και βρεθεί μηχάνημα στην κατοχή μου, έχω κυρώσεις. Όχι, αν έχεις δηλώσει το μηχάνημα, αν έχεις αριθμό μητρώου κατοχής. Όχι, αν δεν το δηλώσει, λέει, καθόλου. Αν δεν δηλώσει το μηχάνημα και δεν το χρησιμοποιήσει, αλλά παρόλα αυτά βρεθεί πάνω του. Αν πάλι δεν το θα έχει δηλώσεις και βρεθεί πάνω σου, είναι σαν να κάνεις χρήση του ανιχνευτή χωρίς άδεια. Είναι οι ίδιες κυρώσεις. Είναι σαν τη φάση με το κυνήγι. Ότι πρέπει να πάρεις όπλο να το δηλώσεις. Όπως επίσης πολλοί βγαίνουν για έρευνα μόνο με την άδεια κατοχής. Αυτό δεν τους καλύπτει. Όπως επίσης και πριν 6-7 μήνες έγινε μία σύλληψη εδώ στην περιοχή μου με 5-6 άτομα που είχαν άδεια χρήσης, προσέξτε τώρα, είχαν άδεια χρήσης, βγήκανε στο βουνό και συλληφθήκανε. Γιατί όμως συλληφθήκανε? Γιατί ήταν 2 η ώρα το βράδυ και πλησίον αρχαιολογικού χώρου. Έγινε κατάσχεση, αυτόφορο, και ο εισαγγελέας τους ρώτησε, γιατί τα μάθαμε. Ο εισαγγελέας τους ρώτησε, ωραία, είχατε ρε παιδιά άδεια χρήσης. Γιατί δεν πηγαίνατε το πρωί με την αργούλα ή το καφεδάκι σας μέχρι τη δύση του ηλίου? Δεν θα σας πείραζε κανείς. Εσείς πήγατε 2, άρα πήγατε και κάτι άλλο. Οπότε βράδυ απαγορεύεται, έτσι. Βέβαια. Αυστηρότατα. Γιατί έχουμε δει αρκετά βίντεο στο YouTube που είναι βράδυ. Όχι από εσάς, από άλλους. Λοιπόν. Όλα αυτά το βράδυ είναι παράνομες δραστηριότητες. Κατάλαβα. Λοιπόν, Εξόρυση TV, ποια η γνώμη σας για διάφορα βίντεο που κυκλοφορούν και βρίσκουν λίρες? Είναι στημένα, λέει. Το 99,9%. Κανονικά. Λοιπόν, πάμε δυνατά, Γιωργάρα. Ευχαριστούμε Σάβα για το που μας έδωσες. Να είσαι καλά, φιλαράκι. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα, ναι. Δεν είναι τα παιδιά που έχουν το κανάλι στο YouTube που είχαν βρει ένα φιλμ από τον πόλεμο και το είχαν εμφανίσει, έτσι. Άλλο κανάλι είναι αυτό. Ναι, αυτό είναι άλλο κανάλι. Ναι. Αλλά νομίζω είχαν παρόμοιο όνομα. Γι' αυτό μπερδεύομαι ίσως. Ναι, με τα παιδιά συνεργαζόμαστε. Συγγνώμη, με τα παιδιά συνεργαζόμαστε, γιατί αποτελεί ο Γιώργος Βασιλείο, που είναι και στο κανάλι, αποτελεί αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Ο Γιώργος Συνάδελφος είναι και αυτό στο Διοικητικό Συμβούλιο και έχουμε πολύ καλές σχέσεις. Ωραία, μια χαρά. Γεια σας, παιδιά. Λοιπόν, Γιάννη, με ποια κριτήρια θα επιλέξουμε την παραλία για άρριγνευση μετάλλων? Η παραλία, για να είναι καλή και να μας αποδώσει, έχει κάποια πολύ απλά κριτήρια. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να μαζεύει κόσμο και να μην έχει μεγάλη έκταση. Διότι αν έχει μεγάλη έκταση, είναι και πιο αραιά και τα ευρήματα αναμεταξύ τους. Σωστό. Βέβαια. Έπειτα ο τρόπος που θα δουλεύει στην παραλία έχει να κάνει αυστηρά με τον κυματισμό της θάλασσας. Δηλαδή έχω πολλούς χομπίστες σε διάφορα νησιά εδώ της Ελλάδας, οι οποίοι κινούνται πώς? Όταν φυσάει από το βορρά πηγαίνουν στις βορεινές παραλίες, όταν φυσάει από το νοτιά πηγαίνουν στις νότιες. Γιατί η κίνηση του κύματος είναι πάντοτε συνδεδεμένη με τον άνεμο. Άλλες φορές λοιπόν τα ευρήματα τα ξεβράζει η θάλασσα, άλλες φορές τα τραβάει μέσα και άλλες φορές μπορεί να τα ξεβράσει, αλλά να τα θάψει πολύ βαθιά, να είναι εκτός εμβέλειας του ανιχνευτή. Οπότε οφείλω κάθε φορά που σηκώνει κύμα να πάω πάλι στην ίδια παραλία και ξεκινάω πάλι από μηδενικές πιθανότητες. Δεν είναι ότι δεν βρήκα, πήγα 10 φορές και δεν βρήκα. Θα δουλέψει το κύμα και θα μου φέρει ευρήματα. Και φυσικά μετά τη λήξη της κάθε σεζόν, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Μόνο ο Γιώργος πηγαίνει μέσα στον κόσμο και ψάχνει και σηκώνει ξαπλώσεις. Εντάξει. Γιατί το κάνω όμως αυτό? Το κάνω γιατί την πρώτη φορά που το έκανα ήρθε το λιμενικό. Τη δεύτερη φορά όμως που το έκανα και είδε ο κόσμος και είδαν ότι την προηγούμενη μέρα ήρθε το λιμενικό μου, έκανε έλεγχο και τελικά. Και την επόμενη μέρα που πήγα ξανά, άρχισε ο κόσμος και το έβλεπε διαφορετικά και ενδιαφερόταν και δεχόμουν πολλές ερωτήσεις. Και εκεί ξαφνικά μου λένε, κύριε, έχασα πριν κάποια χρόνια ένα δαχτυλίδι, ένα σταυρό, άλλος μήπως... Δηλαδή, ο λόγος που παίζω με το μηχάνημα, ακόμη και μέσα στον κόσμο, είναι για να μπορέσει ο κόσμος να μας γνωρίσει. Και προτείνω και σε πολλούς και σε παλιούς χομπίστες, όταν βγαίνει ο άλλος στην παραλία,
ας βγει και μέσα στον κόσμο να βρει ένα ελεύθερο κομμάτι, να τραβήξει ένα βιντεάκι ή να βρει κάποια νομίσματα ή ακόμη και κάποιο χρυσαφικό, ώστε να ρωτήσει ο κόσμος και να εξηγήσει ότι ναι, αυτό το χόμπι είναι νόμιμο, προβλέπεται, αλλά δεν είναι μόνο. Ακούμε κυνήγι θησαυρού, ακούμε σαχτήρια. Το κυνήγι θησαυρού είναι νόμιμο, δεν είναι παράνομο. Παράνομο είναι η αρχικοκαπηλεία. Ναι. Συγγνώμη, και κάτι άλλο όσο αφορά τώρα, γιατί μπορεί να βγει κάποιος στην ενδοχώρα και να βρει ένα αρχαίο αντικείμενο. Η νομοθεσία προβλέπει άμεση παράδοση. Βρίσκουμε ένα αρχαίο αντικείμενο. Η νομοθεσία τι λέει? Ότι είναι από το 1830 μέχρι και πίσω, θεωρούν ορισμένοι ότι αυτά εμπίπτουν. Αλλά υπάρχει μια διαφορά. Από το 1830 και μετά όμως λέει δεν εμπίπτουν στις αρχαιολογικές διατάξεις. Αλλά από το 1830 ορισμένοι νομίζουν ότι κάποια ευρήματα θεωρούνται αρχαιολογικά. Λοιπόν, η νομοθεσία το λέει ξεκάθαρα ότι από το 1453 έως το 1830 αυτά που εμπίπτουν στις αρχαιολογικές διατάξεις είναι κάποια συγκεκριμένα ευρήματα τα οποία ίσως αποτελούνται από κάποιες εικόνες, από κάποια αντικείμενα τα οποία έχουν μία αξία πολιτιστική, όπως κάποια μεγάλα τιμαλφή, ας πούμε, με τα βυζαντινής περίοδου, αυτά εμπίπτουν. Βυζαντινά και μήλια κτλ. Εικόνες κτλ. Αυτά να εμπίπτουν. Τώρα, εάν εγώ βρω, ας πούμε, ένα κέρμα Οθωμανικής περίοδου και αυτό το κέρμα Οθωμανικής περίοδου είναι το 1600 το 1500, αυτό δεν εμπίπτει. Εμπίπτει όμως εάν βρω μια μεγάλη ποσότητα. Εκεί πάμε στην ανέβρεση θησαυρού και εκεί είναι διαφορετική η νομοθεσία. Πάμε σε άλλη νομοθεσία. Εάν βρούμε, ας πούμε, 1000 κομμάτια οθωμανικά ή χρυσά ή ασημένια, μακάρι να τα βρούμε, εντάξει, ή 2000, εκεί πάμε περί ανέβρεσης θησαυρού. Εκεί θα πρέπει να δηλωθεί. Εάν βρούμε 1-2 κομμάτια, 3, 5, 10, αυτά δεν εμπίπτουν. Αρκετοί όμως χομπίστες έχουν παραδώσει τέτοια ευρήματα και τους τα έχουν πάρει. Όχι ότι θα γίνει η έκθεση σε κάποια βιτρίνα, σε κάποιο μουσείο, απλά τους τα κρατάνε. Τώρα τι γίνεται δεν ξέρω. Δεν μπορώ και δεν είμαι σε θέση να ξέρω τι ακριβώς θα κάνουν. Πάντως ούτε σε κάποια βιτρίνα θα μπουν, ούτε σε κάποιο μουσείο. Αυτό είναι de facto. Δηλαδή αν βρω εγώ, ας πούμε, μια θηρεσία, ας πούμε, που είναι το 1600 το 1700 και κοιτάξτε, βρήκα γι' αυτό, θα μου το πάρω. Αλλά όταν τους πω, αυτό το κρατάω εγώ, έκανα λάθος, κατά λάθος σας το παράδοσα. Και τους αναφέρω την νομοθεσία εκεί, θα σταματήσουν. Κατάλαβα. Τώρα στην περίπτωση των αδειών χρήσης, η νομοθεσία, ο νόμος του κράτους είναι αυτό, ότι ένα κινητό αρχαίο, ένα νόμισμα δηλαδή από 1453 μέχρι 1830 δεν εμπίπτει. Αλλά στους όρους των αδειών χρήσης το θέμα είναι τι περνάμε. Και αν το μιλήσεις αυτό με τον αρχαιολόγο να του πεις ότι σήμερα βρήκα αυτό, θα σου πει πρέπει να το παραδώσεις. Εκεί είναι το θέμα μας. Εγώ έχω τύχει να είμαι με τον αρχαιολόγο, όχι τον αρχαιολόγο, με τον φύλακα μαζί. Και λέω, βρήκα, λέω, αυτό το κοιτάζω, λέω, δεν εμπίπτει. Και οι φύλακες γνωρίζουν, γιατί οι φύλακες της αρχαιολογίας κατά κόρον παρίστανται σε πολλές αρχαιολογικές ανασκαφές, μπαίνουν ήδη μέσα σε κάποια ταφικά μνημεία και λόγω πείρας μπορούν να αναγνωρίσουν ένα αρχαίο αντικείμενο. Όταν θα δουν ένα νόμισμα το οποίο είναι κομμένο με μήτρα ολοστρόγγυλο, εκεί ξέρουν ότι δεν είναι αρχαίο. Όταν το πω εγώ αυτό, το κρατάω, δεν θα μου πει όχι. Εάν μου πει όχι, πρέπει να το παραδώσεις, θα πάω στην αρχαιολογία, θα πω αυτό το βρήκα, αλλά επειδή δεν εμπίπτει βάσει αυτής της νομοθεσίας, θα το κρατήσω και κάντε ό,τι θέλετε. Νομικά δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Να πούμε ότι και στο ελληνικό διαδίκτυο υπάρχουν συλλεκτικά sites στα οποία πωλείται
νομιμότατα ένα νόμισμα το οποίο θα μπορούσε να είναι της Βενετίας ή άρματα μου ή ένα οθωμανικό κέρμα του 1500 ή του 1600 και του 1700. Αυτό είναι μία ένδειξη δηλαδή ότι δεν εμπίπτουν αυτά τα πράγματα. Τώρα γιατί όταν εγώ ψάχνω με ανιχνευτή μετάλλων και βρίσκω ένα τέτοιο νόμισμα να μου το κρατήσει η αρχαιολογία. Εντάξει, εμείς θα πειθαρχήσουμε, αλλά ερώτηση τώρα, μήπως αυτό είναι καταχρηστικό? Ναι. Αυτός που θα πειθαρχήσει φυσικά κατά μόνας. Εγώ προσωπικά τέτοια νομίσματα πλέον δεν τα παραδίδω, είτε είναι ο υπάλληλος είτε δεν είναι. Γιατί γνωρίζω πλέον και έχω την πείρα να αναγνωρίσω αν κάποιο είναι αρχαίο, αλλά και οι ίδιοι οι αρχαιολόγοι μου εξήγησαν, εάν βρω ένα αρχαίο αντικείμενο, και θέλω να το τονίσω αυτό, εάν βρω παράδειγμα ένα αρχαίο νόμισμα, καλό είναι και το εντοπίσουμε πριν το βγάλαμε το χώμα, να μην το πιάσουμε με τα χέρια μας. Ας έχουμε ένα γάντι και να το βάλουμε σε ένα σακουλάκι, να το παραδώσουμε σε σακουλάκι. Ναι. Γιατί μπορεί να φαίνεται παράξενο, αλλά για τους αρχαιολόγους αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Βέβαια, Γιώργο, αυτό που λες για τα αυτιά ενός αρχαιολόγου θα σου πει και ποιος είσαι εσύ που μπορείς να αναγνωρίσεις τι είναι αυτό. Έτσι. Ξέρεις τώρα για την αντιμετώπιση τώρα, έτσι. Γιάννη, το ξέρεις πολύ καλά, είναι κάτι το οποίο δεν θα εδρώσει το αυτί μου με λίγα λόγια. Ναι, ναι. Λοιπόν, καλησπέρα να πούμε και στον Γιώργο τον Βασιλείου. Γεια σου, αντιπρόεδρε. Είναι ο αντιπρόεδρος του... Ωραία. Καλησπέρα να πούμε. Γιάννη, έχω δει ότι έχεις και κάτι ανιχνευτές που είναι για πιτσιρικάδες, μικρούς. Ναι, βεβαίως. Και εκεί να χρειάζονται άδεια. Κοίταξε τώρα, όταν έχει ένα παιδάκι 5 ή 6 χρονών, έναν ανιχνευτή παιδικό και παίζει, ξέρω εγώ, στην παραλία. Εντάξει, τώρα δεν πρόκειται να ασχοληθεί κανείς, αλλά αν πάμε με το γράμμα του νόμου, αφού είναι ανιχνευτής, αφού χτυπάει και βρίσκει μέταλλο, πρέπει να ακολουθηθεί η ίδια διαδικασία, έτσι. Δηλαδή να πάρει αριθμό μητρώου κατοχής και μετά να γίνει αίτηση για διαχρήσεις, βέβαια, από το γωνία και η δαιμόνα και αυτά, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Ωραία. Treasure Hunters AXD. Καλησπέρα και από εμάς, γεια σου. Τα παιδιά που έλεγα πριν. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και αυτούς τους παρακολουθώ και αυτούς. Λοιπόν, πάμε. Ωραία είναι. Λοιπόν, πάμε λίγο ξανά στις ερωτησούλες. Ποια είναι τα ευρήματα που θα βρούμε συνήθως σε μια παραλία? Ναι, τα ευρήματα αυτά είναι χαμένα αντικείμενα ή νομίσματα είναι που έχουν κάποιο ενδιαφέρον γιατί τα ανακυκλώνουμε. Σαν αυτό το που βρήκα σήμερα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, είναι κοσμήματα. Εγώ το είδα και στο Facebook αυτό. Ναι, βρήκες κάτι. Αυτό είναι κούμπομα από κάποια αλυσίδα, είναι κάτι. Από σαν μεταλλιών. Ναι, ωραίο, καταπληκτικό. Και μιλάμε για 3 γραμμάρια χρυσό τώρα, αυτό είναι. Τέλεια. Στην ουσία βρίσκουμε πράγματα που τα έχουν χάσει οι λουόμενοι. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή πολύ δύσκολο να βρούμε κάτι αρχαίο εκεί πέρα. Πολύ δύσκολο, αλλά όχι αδύνατο. Ναι. Έχουμε βρει αρχαία νομίσματα και σε παραλίες μάλιστα. Χάλκινα νομίσματα, αρχαία βυζαντινά, ασημένια νομίσματα. Αυτό βέβαια βάσει των όρων της αδείας θα πρέπει να παραδοθούν. Ναι. Και σε τι βάθος περίπου τα συναντάμε, και στην παραλία και από μέσα, στο νερό? Αυτό το σύνηθες είναι, αν θυμάσαι, όσο σκάβεις αρχίζει και σκληραίνει η άμμος, οπότε είναι λίγο δύσκολο να πάει και πιο βαθιά το αντικείμενο. Συνήθως αυτά είναι μέχρι και τα 20 εκατοστά, αλλά με τα εξπιντέους φτάνουμε και τους 40 πόντους για να βρούμε ένα δεκάλεπτο, ένα νόμισμα, ένα δαχτυλίδι, έτσι. Ωραία. Όταν παίζουμε μπαλίτσα στην παραλία, το αλάτι έχει κάποια επίδραση στους στόχους και μας τους μπερδεύει λίγο ή όχι? Ναι, το αλάτι ιστορικά δημιουργούσε θέμα στους ανιχνευτές μετάλλων VLF. Δημιουργεί κάποια επαγωγική επιστροφή και αυτό σημαίνει ότι έχουμε κάποια ψευδή σήματα. Έτσι, θα πρέπει να κάνουμε ρύθμιση των ανιχνευτή, χάνουμε βάθος. Αλλά τα τελευταία χρόνια αυτά τα θεματάκια έχουν λυθεί
έχουν λυθεί εξ ολοκλήρου, μπορώ να πω, είτε με παλμικούς ανιχνευτές μετάλλων χειρός, οι οποίοι είναι αδιάβροχοι. Αυτά είναι εγκεκριμένα και για καταδύσεις έως 60 μέτρα. Εδώ σας δείχνω το Scuba Tector Pro. Βλέπετε τι είναι. Είναι αναδιπλούμενο. Μπορεί να πάρει εδώ και έναν αντάπτορα για προέκταση. Αυτό είναι παλμικό. Που σημαίνει ότι όταν το ανοίξω εκτός νερού και κάνω βουτιά, με το που θα μπει μέσα στο υγρό στοιχείο, δεν πρόκειται να ακούσω καθόλου θορύβους, κανένα παράσιτο. Αυτό είναι το Scuba Tector Pro. Και αυτό είναι το προηγούμενο μοντέλο, το Scuba Tector, το οποίο είναι σταθερό. Βλέπετε, είναι το σχήμα μιας ρακέτας. Δεν έχει αυτή την εργονομία, δηλαδή να παρακολουθάει παράλληλα το πυθμένα. Αυτοί λοιπόν οι ανιχνευτές είναι ανεπηρέαστοι, όπως ανεπηρέαστοι είναι και οι ανιχνευτές πολλών συχνοτήτων, όπως το XPDEUS 2 που σας έδειξα πριν. Γιάννη, πριν να πάμε λίγο στις παρουσιάσεις, θέλω λίγο να μου πεις ποια είναι η διαφορά ενός παλμικού ανιχνευτή με ένα VLF, για να καταλάβει ο κόσμος πριν μπούμε σε αυτό το κομμάτι. Βεβαίως, να ολοκληρώσω ότι όταν ο ανιχνευτής, όπως το XPDEUS 2, λειτουργεί ταυτόχρονα, εκπέμπει ταυτόχρονα σε πολλές συχνότητες, έχει πολλές επιστροφές και μπορεί να βγάλει καλύτερα ένα μέσο όρο για το τι είναι αλάτι, τι είναι σιδηρόπετρα, τι είναι ευγενές μέταλλο, τι είναι άχρηστο μέταλλο. Οπότε με ένα τέτοιο μηχάνημα δεν έχουμε κανένα θέμα παρεμβολής. Κανένα. Βουτάω μέσα στο νερό, σαν να ήταν γλυκό νερό, δηλαδή σαν να ήταν χώμα. Το αλμυρό νερό δεν μου δημιουργεί κανένα θέμα. Τώρα η διαφορά παλμικού ανιχνευτή και VLF, για να γίνει όσο πιο κατανοητή μπορούμε, φανταστείτε ότι ο παλμικός ανιχνευτής είναι σαν τους χτύπους της καρδιάς, δηλαδή εκπέμπει σήματα και όταν σταματάει να απάλεται η καρδιά, ακούει, λαμβάνει. Ο ανιχνευτής VLF έχει ένα συνεχόμενο σήμα, όπως ένα σταθμός του ραδιοφώνου, δηλαδή που λοκάρουμε σε μία συχνότητα. Όπως φεύγουν οι ομόκεντροι κύκλοι, ας το φανταστούμε. Ακριβώς. Κατάλαβα. Τώρα υπάρχουν πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Έτσι, ο παλμικός ανιχνευτής, όπως έδειξα, το Scuba Tector Pro, δουλεύει στο αλατόνερο απροβλημάτιστα. Αν μιλάμε σε παλμικούς ανιχνευτές πιο εξειδικευμένους, μπορούν να φορέσουν τεράστια ποινία. Δηλαδή, έχουμε παλμικούς ανιχνευτές που φοράνε τελάρο. Έχουμε ένα δίσκο δηλαδή διαμέτρου 1 μέτρο, 1,5 μέτρο, 2 μέτρα. Είναι στην ουσία ένα καλώδιο που το φτιάχνουμε εμείς, το σταγιώνουμε σε ένα στεφάνι. Εκεί πάμε πλέον να απορρίπτουμε μικρά αντικείμενα και βλέπουμε μόνο μεγάλα. Πάμε σε πιο εξειδικευμένες έρευνες, πάμε στοχευμένα να βρούμε πλέον θησαυρούς με τέτοια μηχανήματα. Αλλά η εξέλιξη τώρα ήταν ότι ο VLF ανιχνευτής έχει γίνει πάρα πολύ καλός. Και σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά με τα μηχανήματα τα οποία δουλεύουν multi-frequency, όπως το XPDEUS 2, δεν υπάρχει πλεονέκτημα να έχω ένα παλμικό ανιχνευτή. Έχω και πιο καλό διαχωρισμό στα μέταλλα, δηλαδή. Βλέπω εδώ τον παλμογράφο, καταλαβαίνω, είναι σίδερο, είναι τσίγκος, είναι γαλβανισμένο, είναι κασίτερος και να μην το σκάψω. Οπότε η εξέλιξη ήταν προς το μέρος του VLF. Όταν τα VLF, ας πούμε, γίνανε multi-frequency πολλών συχνοτήτων, νομίζω ότι έχουν κατακλείσει, δηλαδή στην αγορά είναι μονόδρομος πλέον η επιλογή. Και παλιότερα, αν ήθελες να πιάσεις μεγάλο βάθος, να πας στα 2 μέτρα, 3 μέτρα, ήθελες παλμικό ανιχνευτή με τελάρο. Τώρα η XP έχει φτιάξει αυτό το μπομποδέχτη. Βλέπεις εδώ δέκτης, πίσω είναι πομπός. Εδώ είναι σαν να βλέπεις ένα δίσκο με διάμετρο 1 και 20. Εδώ κουμπώνουμε το τηλεχειριστήριο του XPDEUS 2, εδώ πάνω. Έτσι. Αυτό είναι multi-frequency, είναι πολλών συχνοτήτων VLF, το λέμε εμείς. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτό το οποίο εννοεί ο πολλής κόσμος VLF. Δηλαδή, να σου εξηγήσω κατά τη στοιχεία με ένα άλλο παράδειγμα. Μπορεί, ας πούμε, παλιά να λέγαμε ότι το turbo πάει γρήγορα, αλλά μπορεί πλέον ένας ατμοσφαιρικός κινητήρας να πάει πιο γρήγορα και από ένα κινητήρα που έχει turbo. Σίγουρα. Αυτό έχει συμβεί δηλαδή. Οπότε το μέλλον είναι στους ανιχνευτές VLF. Αυτοί έχουν εξελιχθεί, έχουν τον τρόπο να εξελιχθούν, ειδικά όταν έχουν γίνει multi-frequency και όταν παίρνουν αυτά τα πολύ μεγάλα ποινία. Δεν υπάρχει πλέον όφελος να πάμε σε τελάρο. Και ένας παλμικός ανιχνευτής δεν ενδειχνύεται και τόσο στις παραλίες. Κατάλαβα. Λοιπόν, να πούμε καλησπέρα στον Κώστα. Στον Ευάγγελο τον Μπάκα να πούμε καλησπέρα. Γεια σου, Ευάγγελε. Ο Κώστας λέει... Αν τυχόν λέει βρείτε τη Βέρα με το όνομα της πρώην μου, μην τη δώσετε, κρατήστε τη για το χρυσό της. Έχουμε βρει πολλές τέτοιες. Πού την έχασε.
Έτσι είναι. Έχουμε βρει πολλές τέτοιες. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στον Κώστα το Μιχαλάκη να πούμε. Έχω βρει τώρα παιδιά που να γράφει 1946 επάνω. Το καλύτερο χόμπι πάντα νομότυπη και με προσοχή. North Treasure Hunters. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Μας έδειξες φίλε πριν φίλε Γιάννη το Scuba Tector. Ναι. Και ένα Scuba Tector Pro, το πιο καινούριο μοντέλο. Σωστά. Τι διαφορές έχουν αυτά τα δύο? Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι και τα δύο αυτά είναι άριστα για αυτούς που ψάχνουν παραλία. Είτε στην άμμο είτε και στο ρηχό νερό να μπουν μέσα. Βέβαια, οι ικανότητες του μηχανήματος που διαγραφές είναι για κατάδυση ως 60 μέτρα. Αυτό είναι το Scuba Tector, το οποίο βλέπεις είναι σταθερό. Θα πρέπει εγώ να κολυμπάω σε μια σταθερή, δηλαδή απόσταση παράλληλα εδώ με το βυθό, εφαπτώμενο το ποινίο. Και η εξέλιξη ήταν αυτά που ζητούσε ο κόσμος. Ζητούσε σπαστό ποινίο. Όπως βλέπεις εδώ, αυτό είναι το Scuba Tector Pro. Οπότε άκουσε τις απαιτήσεις η Quest των πελατών και στο Scuba Tector Pro έχει εφαρμόσει αυτό το σπαστό ποινίο. Οπότε εγώ το ρυθμίζω να είναι πάντοτε παράλληλα με το βυθμένα. Δεν κουράζομαι, δηλαδή εγώ να κολυμπάω παράλληλα με το βυθό, μπορώ και προσαρμόζω το ποινίο. Δεύτερον, ο κόσμος ζήτησε αντάπτορα. Εδώ βλέπεις ότι υπάρχει ένας αντάπτορας. Εδώ μπορούμε να βάλουμε μία λαβή, η οποία θα μπορούσε να είναι και ένα σκοξίλο. Βέβαια, η Quest έχει αυτή τη σπαστή εδώ λαβή, η οποία είναι και πιο εργονομική. Θα δούμε εδώ τι γίνεται. Έτσι. Αυτή είναι η λαβή. Και μπορούμε να δουλεύουμε και εκτός νερού, να δουλεύουμε όρθιοι πλέον, να κάνουμε έρευνα χωρίς να κουραζόμαστε. Ναι. Αυτές είναι οι δύο βασικές του Scuba Tector Pro και του Scuba Tector οι διαφορές. Η άλλη διαφορά είναι το μέγεθος του ποινίου, βλέπεις. Ναι. Το Scuba Tector Pro έχει διπλάσιο ποινίο, αυτό σημαίνει διπλάσια κάλυψη. Δηλαδή, με μία σάρωση του Pro θα πρέπει να κάνω 2 σαρώσεις του προηγούμενου μοντέλου. Και υπάρχει και ο ανταγωνισμός. Οι άλλες μάρκες στην αγορά είναι παραπλήσιες με το προηγούμενο μοντέλο, το Scuba Tector. Δεν έχουν αυτές τις καινοτομίες. Το μακρόστενο ποινίο, τον αντάπτορα εδώ για να έχουμε προέκταση, τις ψηφιακές ενδείξεις εδώ στην οθόνη. Η άλλη διαφορά, το μέγεθος μετράει. Όταν μαζέψω το Scuba Tector Pro, εδώ αφαιρώ και τον αντάπτορα για να γίνει πιο κατανοητό αυτό που θέλω να σας δείξω. Όταν μαζέψω το Scuba Tector Pro, γίνεται μισό σε μέγεθος συγκριτικά με το παλιότερο μοντέλο. Όταν το ανοίξω, έχει ακριβώς το ίδιο μέγεθος με το παλιότερο μοντέλο, αλλά έχει τη διπλάσια κάλυψη. Με ξεκουράζει. Με μία σάρωση, παλιότερα αναγκαζόμουν να κάνω 2. Αυτές είναι οι καινοτομίες και αυτό πραγματικά είναι το πιο φιλοσοφημένο μικρό μηχάνημα χειρός αδιάβροχο για την παραλία. Scuba Tector Pro της Quest. Και στα πόσα λεφτά βγαίνει αυτό, Γιάννη? Εδώ είμαστε στα 260 και εδώ είμαστε στα 215 ευρώ. Αυτά τα μηχανήματα έχουν εγγύηση, η οποία καλύπτει τα πάντα. Όχι βέβαια το σπάσιμο, έτσι. Θα πρέπει να προσέχουμε κάποια πράγματα, δεν κάνει να το παρατάμε στον ήλιο του καλοκαιριού να πιάνει 60-70 βαθμούς και μετά να βουτάμε μέσα στο νερό. Θα πρέπει να προσέχουμε εδώ τα όρια, να μην πάνε άμμος, ακαθαρσίες, πράγματα που λίγο πολύ τα ξέρετε εσείς οι οποίοι ασχολείστε με τη θάλασσα. Ναι. Εγώ για πες Γιάννη. Υπάρχει και αυτό εδώ, Γιάννη, δεν το έδειξες. Ναι. Αυτό εγώ δεν το αποχωρίζομαι, γιατί εδώ είμαστε. Με βολεύει αφάνταστα να ψάχνω ακόμη και ανάμεσα στις ξαπλώστερες. Αυτό είναι το Scuba Tector Pro με το νεότερο ποινίο που έχει το STP20, έχει διάμετρο 20 εκατοστά, βγάζει μεγαλύτερο βάθος. Αυτό είναι δυναμίτες. Αυτό το ποινίο και βγάζει πολύ μεγάλο βάθος. Εδώ μπορούμε να πιάσουμε 2 ευρώ και στους 17 πόντους ακόμα, έτσι, είναι ένα... Και παραπάνω. Και παραπάνω. Βεβαίως. Σάβα, μία απόδειξη, δεν ξέρω αν φαίνεται, μία απόδειξη, εάν μου δείξει κάποιος τον μπαστούνι τον τέος και είναι άσπρο έτσι, τότε θα ξέρω ότι βγαίνει συχνά στο βουνό και στις παραλίες. Ακριβώς.
Να δείξουμε το χρώμα που είναι το original χρώμα του. Είναι και μαύρο. Και πώς είναι του Γιώργου. Έτσι. Έτσι. Αυτός ήταν ο αρχικός, δηλαδή χρωματισμός, να το πούμε. Μάχημο. Βέβαια. Λοιπόν, ο Κώστας ο Μιχαλάκης λέει: οι decktorists στην Αγγλία κατά ένα μεγάλο ποσοστό γέμισε τα μουσεία τους με ευρήματά τους. Ισχύει. Γιατί, και θα συμπληρώσει ο Γιάννης, γιατί στην Αγγλία μέχρι και το 1981 μόνο στο άκουσμα το ενεκρεχθεί μετάλλων μπορούσαν να αφήσουν κάποιοι στη φυλακή. Οι Άγγλοι τι κάνανε, το αφήσανε free και με αυτόν τον τρόπο καταφέρανε να εκμηδενήσουν, να εξφενδονήσουν παντελώς την αρχαιοκαπηλεία. Εκεί στην Αγγλία κάποιος έχει το δικαίωμα να ψάξει ακόμη και σε αρχαιολογικό χώρο με συνοδεία υπαλλήλου. Ό,τι βρει παραδίδεται και αμείβεται με τις σημερινές τιμές. Το προτείναμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά το Υπουργείο Πολιτισμού σφυρούσε αδιάφορα. Οπότε να το συνοψίσουμε, η πάταξη της αρχαιοκαπηλείας στην Αγγλία έγινε σε δύο σκέλη. Αφενός μεν αφέθηκε η χρήση του αλιχνευτή να είναι ελεύθερη, αφετέρου δε όποιος βρει κάποιο έβριμα το οποίο ενδιαφέρει το κράτος, που είναι σπάνιο, που θεωρείται treasure trove, που θεωρείται θησαυρός, ή που είναι σπάνιο ή που έχει περιεκτικότητα σε ευγενή μέταλλα χρυσό ασήμι, ενημερώνει τις αρχές και αν ενδιαφέρει το κράτος, το αγοράζει το κράτος. Εάν δεν ενδιαφέρει το κράτος, γιατί είναι κάτι το οποίο είναι κοινό, υπάρχουν δηλαδή αντίτυπα αυτού του πράγματος ή του νομίσματος, ή δεν είναι κάτι περίτεχνο, κάτι το ιδιαίτερο, είσαι νόμος να το κρατήσεις, να το κρατήσεις τη συλλογή σου, να το πουλήσεις, να το κάνεις ό,τι θέλεις. Οπότε, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο το ελληνικό κράτος σε εμάς μας βλέπει με κάποια καχυποψία. Δεν ξέρω, δηλαδή, παράδειγμα, ότι ο Άγγλος Γιώργο, ο Άγγλος Γιώργο είναι gentleman, ο Άγγλος έχει συνείδηση και εμείς είμαστε Έλληνες και είμαστε αρχαιοκάπηλοι, είμαστε λαμόγια, είμαστε εκ προημίου παράνομοι, δηλαδή εμείς. Απλά είναι η νοοτροπία που έχει ο Έλληνας, αλλά για αυτή την νοοτροπία που έχει ο Έλληνας, δεν φταίει ο Έλληνας. Η νοοτροπία που έχει το κράτος απέναντι στον πολίτη όμως. Ναι, από εκεί ξεκινάνε όλα. Εάν δοθούν κίνητρα και ας πούμε ότι αύριο μεθαύριο αλλάζει η νομοθεσία και γίνουν ελεύθερη χρήση των ενιχνευτών μετάλλων στις περιοχές που δεν αποτελούν αρχαιολογικές ζώνες, φανταστείτε ότι εκεί αυτόματα θα κοπεί και το μεροκάματο από τους αρχαιοκάπητους. Όταν κάποιος, ένα στην αρχή, 2, 3, 5, 10 αρχίζουν και παραδίδουν, αλλά να παραδίδουν, για να παραδώσει κάποιος θα πρέπει να έχει κάποιο κίνητρο, να πάρει έστω και μία υποτυπώδη αμοιβή. Είναι ένα κίνητρο. Εκεί ναι, θα σταματήσει αυτόματα η αρχαιοκαπηλεία, όχι αυτόματα, σιγά σιγά θα εξαφανιστεί. Αλλά σίγουρα. Βλέπω όμως την αδράνεια του κράτους και αναρωτιέμαι πολλές φορές μήπως υπάρχει και μια σκοπιμότητα πάνω σε αυτό, ώστε όχι να εξαφανίζεται, αλλά και να ανθεί. Και το λέω με το επιχείρημα, γιατί έχω βάσιμες πληροφορίες σε μια παράδοση που έκανα και μάλιστα σε ένα πολύ σπάνιο αρχαιολογικό έβριμα που βρήκα εδώ στην περιοχή μου, μια σφραγίδα που ήταν η προσωπική σφραγίδα του Αγίου Σιμεών, παραδόθηκε στην εφορέα αρχαιοτήτων εδώ της περιοχής μου, πήγε κάτω στο νομισματικό μουσείο για μελέτη και καλά, αλλά εάν κατέβω εγώ τώρα παράδειγμα στο νομισματικό μουσείο Αθηνών και πω πού είναι η σφραγίδα, ρε παιδιά, δεν θα μου δείξω να απολύτω τι έγινε αυτή η μολυβοσφραγίδα, πού πήγε αυτή η μολυβοσφραγίδα, τι την κάνανε. Παρέδωσα έναν κεφαλοθράφστη βυζαντινό που ήταν σε τέλεια κατάσταση, που αν γινόταν μελέτη πάνω στο συγκεκριμένο κεφαλοθράφστη θα φαινόταν ακόμη και η επάργυρη επιμετάλλωση. Ήταν σε τέλεια κατάσταση και ο συγκεκριμένος ανήκει σε αξιωματούχο και σώζεται ένας σώζεται στο Μουσείο της Βόνης. Παρέδωσε ένα ξύφος.
Τι γίνανε αυτά, πού πήγαν αυτά, στις αποθήκες? Γιατί, το λέω αυτό, γιατί στο συγκεκριμένο κεφαλοθράφστη, αλλά και στο ξύφος που βρήκα το αρχαίο, αρνηθήκανε να μου δώσουν πρωτόκολλα παράδοσης παραλαβής. Και ήταν το κίνητρο να πάω στον εισαγγελέα και να κάνω καταγγελία και να ορίσει δικάσιμη, γιατί ο εισαγγελέας βρήκε παράβαση. Αλλά ξαφνικά όταν ο εισαγγελέας για το χύψη λόγο, όχι για το συγκεκριμένο λόγο, εντάξει, έπρεπε να φύγει με μετάλλαξη και ανέλαβε κάποιος άλλος, ξαφνικά η υπόθεση μπήκε στο σιρτάρι και το δικαστήριο αποφάνθηκε ότι δεν αποτελούσε παράβαση καθήκοντος. Μα θα τρελαθούμε. Θα τρελαθούμε. Εντάξει. Άστα να πάνε. Λοιπόν, Γιάννη, οπότε υπάρχει κάποιος ανιχνευτής κανονικού μεγέθους VLF που να δουλεύει χωρίς πρόβλημα στη βρεγμένη άμμο? Ναι, βεβαίως υπάρχει. Είναι ένα μοντέλο σύγχρονο. Ήρθε το Σεπτέμβρη που μας πέρασε. Μιλάμε για το Quest Q35 και για να δουλέψει στη βρεγμένη άμμο έχει ένα ειδικό πρόγραμμα που το ονομάζει Saltwater. Έτσι. Επιλέγοντας το πρόγραμμα Saltwater και πατώντας ταυτόχρονα δύο πλήκτρα, αυτό και αυτό, κάνει αυτόματο ground balance. Δηλαδή, όταν μπαίνει μέσα στο αλατόνερο ο δίσκος, φιλτράρει και το σήμα του αλατόνερου, αλλά ενδεχομένως και το μετάλλευμα που μπορεί να είναι τα βότσαλα, να είναι σιδηρόπετρες, να είναι μαύρη άμμος. Οπότε με αυτό το μηχάνημα εδώ μπορείς να δουλέψεις και στο αλατόνερο και να έχεις ευρήματα και να μην έχεις ψεύτικα σήματα. Μιλάμε για το Quest Q35 και το κόστος του, η αγορά του είναι στα 360 ευρώ. Μάλιστα στο κανάλι μας στο YouTube έχουμε δείξει και ένα βιντεάκι, ένα demo, έναν οδηγό για το πώς μπορούμε να το δουλέψουμε στην παραλία τόσο εκτός όσο και εντός νερού. Όποιος ξεκινήσει με αυτό το μηχάνημα θα τον εξυπηρετήσει να δουλέψει στο έδαφος, στην παραλία, στο θαλασσινό νερό και έχει και ένα μεγάλο ατού, έχει ένα κρυφό άσο στο μανίκι, ότι είναι το μόνο μηχάνημα στην κατηγορία τιμής του που μπορεί να χτυπάει, να μας βρίσκει στόχους, χωρίς να κινείται ο δίσκος. Γιατί να ξέρετε, οι περισσότεροι ανιχνευτές πλέον στην αγορά, ειδικά τα πιο οικονομικά μοντέλα, θα πρέπει να κατάμε το δίσκο σε μόνιμη κίνηση για να κάνει το beep beep. Το Quest Q35 μπορεί να κλειδώσει το στατικό πρόγραμμα, οπότε φαντάσου να μπαίνεις τώρα σε ένα μέρος το οποίο είναι γεμάτο κλαδιά, είναι αναμεταξύ από δέντρα, από πέτρες. Δεν μπορείς εκεί να κάνεις σάδωση, δεν μπορείς να κάνεις πέρα δόθε. Οπότε απλά μην πεις, είναι χαμένος χρόνος. Με το Q35 μπορώ να μπω στα δύσβατα αυτά τα στενά σημεία με το στατικό πρόγραμμα και να βγάλω στόχους. Αυτός που ξεκινάει τώρα και επιλέγει το Quest Q35 θα έχει ένα μηχάνημα το οποίο θα μπορεί να το δουλέψει παντού. Σε ανοιχτό χώρο, σε κλειστό, στο γλυκό νερό, στο αλμυρό, στο χώμα, στην άμμο, παντού. Και είναι πανεύκολο, έτσι. Δεν απαιτεί ρυθμίσεις. Κάνει αυτόματη ρύθμιση εδάφους. Πατάω δύο πλήκτρα και το μηχάνημα, αν θα πέσει σε μετάλλευμα, αν θα βρεθεί στο διάβολο, ας πούμε, μια σιδηρόπετρα, μια μαυρόπετρα, μια ηφαιστειακή πέτρα, οτιδήποτε, θα την απορρίψει μόνο του. Δεν θα έχω ψεύτικα σήματα. Αυτό είναι ένα μικρό θαύμα. Οπότε για τέτοιο είμαστε. Έτσι. Όπλο. Ναι, είναι η πιο καλή επιλογή για τον αρχάριο. Επειδή είμαι και εγώ ψαράς, χρόνια ψαρωτοφικό αλλά και παράκτιο ψάρεμα, σε βλέπω όταν θα μπει σε αυτό το χόμπι να παρατάς το ψάρεμα ή θα πηγαίνεις στην παραλία, θα βάλεις ένα καρούλι εδώ πέρα με μολυνέ εδώ πάνω και θα ψαρεύεις με τον Δέος ή με το Quest. Σίγουρα. Κανονικά. Λοιπόν, παιδιά, σιγά σιγά θα κλείσουμε το live. Έχω δύο ακόμα ερωτησούλες να σας κάνω. Εγώ θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση αργότερα. Ναι. Πες πρώτα εσύ, Γιώργο. Επειδή μου έχουν στείλει και μήνυμα και έχω ανεβάσει και κάποια βιντεάκια και είχα όχι κάποιες αντιπαραθέσεις εντός εισαγωγικών και λέω γιατί προτείνω σε κάποιον αρχάριο, σε έναν νέο χομπίστα, εφόσον διαθέτει το budget, να πάρει ντέος. Γιατί όπως είπε και ο Γιάννης, πατώντας ας πούμε ένα κουμπί και θα βγει στο γενικό πρόγραμμα, μπορείς να ξεκινήσεις σιγά σιγά. Και πόσες φορές, Γιάννη, σου έχω πει ότι
το δουλεύω το γενικό πρόγραμμα γιατί το θεωρώ ένα πάρα πολύ δυνατό και παρεμβαίνω και κάνω διάφορες δικές μου ρυθμίσεις. Αυτό το λέω γιατί μου έστειλε και έχω πάρει και μηνύματα από φίλους και μου λένε Γιώργο, δεν μπορώ, έχω παλαβώσει, δεν ξέρω τι να κάνω όπου και να πάω. Και έχω ανεβάσει κάποια βιντεάκια και τους λέω παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, μην πάτε στα βαθιά, να περάσετε ας πούμε μέσα το υπομενού τόνους, εκπομπές, φώματα. Ξεκινήστε απλά, αποβιωθείτε με τον ήχο, γιατί ο ήχος παίζει πάρα πολύ μεγάλο σημαντικό. Εάν μάθει κάποιος και ακούει τον ήχο, μπορεί να πηγαίνει με κλειστά μάτια και να ξέρει τι στόχο έχει από κάτω. Να μάθουν σιγά σιγά τον ήχο, να δουλέψουν τα απλά προγράμματα, τα εργοστασιακά όπως έχουν ορίσει οι κατασκευαστές, όπως δουλεύουν, χωρίς να πειράξουν τίποτα παρά μόνο το σίδηρο, την ευαισθησία και αυτά που σου λέω στο βίντεο, και σιγά σιγά να αφημεωθούν με το μηχάνημα και σιγά σιγά να προχωρήσουν σε διάφορες άλλες ρυθμίσεις και γι' αυτό μπορούν να δουν πολλά βιντεάκια. Και να σημειώσω ότι το γενικό πρόγραμμα στον ανιχνευτή αυτόν είναι το απόλυτο εργαλείο, γιατί εκπέμπει ταυτόχρονα από τα 4 ως τα 45 kHz. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν έχεις κάτω ένα μεγάλο σιδερένιο αντικείμενο, μια πετόβεργα, και έχεις δίπλα ένα δαχτυλιδάκι χρυσό, ο ανιχνευτής δεν θα κάνει μάσκα το μεγάλο αντικείμενο, το σίδερο, το μικρό ευγενές. Περνάς και ακούς δύο ήχους, ακούς και τον μπάσο και το πρίμο. Τη στιγμή που οι άλλοι ανιχνευτές, όπως ξέρεις, μέσα σε πολλά σκουπίδια, βλέπουν πάντοτε το μεγαλύτερο στόχο. Δεν μπορούν να κάνουν αυτή την γρήγορη δηλαδή διαλογή. Το μικρό ευγενές δίπλα στο μεγάλο άχρηστο. Αυτό εδώ σήμερα ήταν σε ένα κουτάκι κοκακόλας. Διαφορετικές ενδείξεις, σχεδόν ίδιος ο ήχος, αλλά ήταν δίπλα σε ένα κουτάκι κοκακόλας. Φοβερό. Να πω ότι το μπαστούνι σου να το δείξουμε λίγο. Να το δείξουμε λίγο πάλι αυτό. Αυτό θα πρέπει να το στείλουμε στους Γάλλους, να το βάλουμε εκεί έκθεμα στο μουσείο τους εκεί μπροστά, που έχουν όλα τα μοντέλα δηλαδή, του παρελθόντος. Κανονικά. Δεν υπάρχει άλλο ντέος που να έχω δει, δεν πρέπει να υπάρχει άλλο, που να έχει δουλέψει τόσο έτσι. Τα έβγαλε τα λεφτά του, Γιώργο. Δεν υπάρχει. Και συνεχίζει ακόμα. Και συνεχίζει, βέβαια. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να μου πείτε λίγο. Ναι. Είπες πριν τι μπορεί να βρει κάποιος στο βουνό. Ναι. Τα πάντα. Ό,τι έχει χαθεί, ακόμη και ένα σκάλικας, ακόμη και μία αγγράφα, έχει μια ιστορική σημασία. Γιατί, παράδειγμα, βρίσκουμε μία αγγράφα. Αυτή η αγγράφα πιθανόν να έφυγε από κάποιον αντάρτη που κυνηγούσανε, ή ένα κουμπί. Όλα αυτά έχουν ιστορική σημασία. Ο χομπίστας έτσι το αντιλαμβάνεται. Βρήκα μία και βλέπω, ας πούμε, σε πολλές ομάδες, ανεβάζω άλλους ένα κάλικα, μία γράφα και κάποιοι άλλοι χασκογελάνε. Άσους να γελάνε, τους λέω εγώ. Εσύ βρήκες αυτό, εγώ βρήκα αυτό και χαίρομαι γιατί βρήκα κάτι που έχει μια ιστορική σημασία. Βρήκα κάτι ως χομπίστας. Αυτή είναι. Ναι. Ωραία. Θέλω λίγο, παιδιά, να μου πείτε ποιο είναι το σημαντικότερο έβριμα που έχετε βρει ποτέ σε ψάξιμο και από ιστορική σημασίας το ένα και από θέμα χρημάτων το άλλο. Στην παραλία έχουμε πολλά όμορφα ευρήματα. Έχω βρει και μονόπετρα ακόμα. Όχι μόνο παραλία, και σε βουνό είναι. Ναι. Και σε βουνά. Έχω βρει και απόκρυψη γύρω στα 300 νομίσματα από την εποχή του Καποδίστρια. Το τι μπορεί να βρεις δεν υπάρχει δηλαδή περιορισμός. Αρκεί να ασχολείσαι με αυτή τη δραστηριότητα, δηλαδή να βγαίνεις και να ψάχνεις. Τέλει, κυνήγι. Εγώ αυτό το κουμπούρι περιμένω να μου πούτε. Το κουμπούρι που ήταν πριν από 2 χρόνια περίπου. Ναι, και το έχουμε και σε βίντεο. Μέσα σπηλιά που ήταν. Βρήκαμε ένα μίνι κουμπουράκι του 1835 είναι αυτό. Ήταν ένα όπλο τσέπης εκείνης της εποχής, δηλαδή για τον ευνηδιασμό. Πανέμορφο και πολύ καλά συντηρημένο γιατί βρέθηκε μέσα σε σπηλιά.
Βέβαια γίνανε και κάποιες διορθώσεις και κάποιες προσθήκες πάνω και το έχουμε σαν έκθεμα εδώ στο κατάστημα. Και σε ένα βιντεάκι το οποίο κάναμε την έρευνα τον Νοέμβριο, επισκεφθήκαμε κάποιες λίμνες, οι οποίες δημιουργήθηκαν από πτώση μετεωρίτη, και εκεί βρήκαμε και μέσα στις λίμνες με χρήση μαγνήτη νεοδυμίου και εκτός τα πέριξ της λίμνης βρήκαμε αυτόν εδώ τον όμορφο μετεωρίτη, τον πανέμορφο, έτσι, ο οποίος στο Expideus είχε ενδείξεις οι οποίες ταιριάζουν με την περιεκτικότητά του. Μας έδειχνε μία σίδερο, μία μηδενικά, μία 60-70, γιατί μέσα έχει και χρυσό που του κάναμε ανάλυση. Είναι αυτό εδώ. Αυτό και αν έχει ιστορία. Αυτό Ναι. που είναι το πιο ωραίο είναι ότι έχει καταγραφεί και στο βίντεο η ανέβρεση αυτού του. η πλάκα ποια είναι ότι το συγκεκριμένο έβγαζε ευγενή νούμερα. Η μπάρα του σιδήρου δεν χτύπαγε πάρα πολύ, δεν είχαμε ήχο σιδήρου. Η μπάρα του σιδήρου έπαιζε όχι πάρα πολύ, αλλά αυτό που είχα εγώ μεγάλη απορία, ότι όταν το ακουμπήσαμε πάνω στο μαγνήτη του νεοδυμιδίου, σαν να του ρούφηξε με δύναμη. Ναι. Και δεν μπορούσα να το καταλάβω για αυτή. Ενώ ενδεικτικά δεν φαίνεται να έχει πολύ σίδερο, όταν το βάλαμε πάνω στο μαγνήτη, εκεί σαν να το ρούφαγε, δεν ξεκόλλαγε με τίποτα. Βεβαίως. Και τα δύο άλλα τα οποία βρήκαμε μέσα στη λίμνη, και αυτά είναι μαγνητικά, αλλά όχι τόσο ισχυρά κομμάτια. Έτσι. Μαγνήτη, όταν λες, Γιάννη, είναι αυτό που έχουν στο εξωτερικό που δένουν το μαγνήτη το σκηνή και το πετάνε μέσα. Ναι, στο κατάστημά μας έχουμε μαγνήτες ψάρεματος. Magnet fishing, νομίζω, κάπως έτσι λέγονται τα βιντεάκια στο YouTube που έχω δει. Αλλά είναι από το εξωτερικό, δεν έχω δει κάποιο ελληνικό εδώ πέρα. Υπάρχουν και εδώ. Υπάρχουν, μάλλον δεν τα έχω βρει εγώ ακόμα. Υπάρχουν. Η χρήση του μαγνήτη νεοδυμίου δεν απαιτεί κάποιες διατυπώσεις, γίνεται ελεύθερα. Εκτός για φυσικά ένα όπλο, κάνα τέτοιο, εκεί παίρνεις τηλέφωνο. Ναι. Κλασικά. Και πολύ λίγοι το ξέρουν ή μπορούν να το φανταστούν, με το μαγνήτη νεοδυμίου μπορείς να βρεις και κέρματα ευρώ, μάλιστα, έτσι. Μονό ευρώ, 2 ευρώ, αυτά έχουν μαγνητικό δακτύλιο επάνω και τα σηκώνει ο μαγνήτης νεοδυμίου. Έτσι ξεχωρίζουμε και τα πλαστά. Αν κολλάει στο μαγνήτη ή όχι. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, κάτι τελευταίο θέλω να μου πείτε για την ελληνική αποστολή στη Γαλλία και τη βράβευση που είχατε. Αυτό ήταν από τον μεγαλύτερο κατασκευαστή ανιχνευτών μετάλλων στην Ευρώπη και εγώ θα έλεγα ότι είναι ο νούμερο 1 και παγκοσμίως. Είναι η XP. Είναι ο κατασκευαστής των Deus 2. Αυτό έτρεχε για μια ολόκληρη χρονιά, μια αξιολόγηση αντιπροσώπων σε παγκόσμιο επίπεδο και influencer, οι οποίοι συνεργάζονται δηλαδή με αντιπροσώπους. Εμείς με τα βιντεάκια τα οποία, με το έργο το οποίο δείξαμε στο YouTube, καταφέραμε να έρθουμε δεύτεροι παγκοσμίως. Εγώ θα έλεγα ότι είμαστε ουσιαστικά πρώτοι παγκοσμίως. Πρώτοι στην Ευρώπη. Για τη δυναμική της χώρας μας, ναι, βέβαια. Και μας κάλεσαν στη Γαλλία, έγινε βράβευση. Λοιπόν, θα σας δείξω εδώ και το βραβείο. Εδώ είναι. Έτσι. Αυτό έγινε για να τιμήσουμε και το αφιερώσαμε σε όλους τους Έλληνες χομπίστες με ανιχνευτές μετάλλων, γιατί αυτούς ευχαριστούμε για την υποστήριξή τους και για τη δύναμη την οποία μας δώσανε και για τα views που μας παρακολουθάνε. Έτσι. Αυτό αφιερώθηκε σε όλους τους Έλληνες οι οποίοι δουλεύουν με ανιχνευτές μετάλλων, σε όλους τους χομπίστες. Αυτούς ευχαριστούμε. Ωραία. Εδώ πέρα λέει ο Ζωκεράκος Λολός, κάποια ευρήματα λέει μπορούμε να δούμε αν είναι εύκολο ή σε κάποια επόμενη εκπομπούλα. Ή δείξαμε στην αρχή και το έχασα, λέει. Λοιπόν, Ζωκεράκο, υπάρχουν αρκετά ευρήματα στο κανάλι και του Γιάννη και του Γιώργου. Πολύ δυνατά κανάλια και τα δύο. Μπορείς να βρεις εκεί μέσα ό,τι θέλεις. Θα υπάρχουν τα link από τα κανάλια στην περιγραφή του βίντεο, καθώς και το ηλεκτρονικό κατάστημα του Γιάννη. Μπορείς να δεις ό,τι θες εκεί πέρα. Έχουν αρκετά βίντεο, είναι δυνατοί. Στο δικό μου κανάλι επίσης υπάρχουν και όλα τα link με τα βιντεάκια που έχω ανεβάσει που αφορά την νομοθεσία, αλλά και σε live που έχουμε κάνει ζωντανά με τον Γιάννη, που αναφέρουμε και φύγουμε το κομμάτι της ομιμότητας, αλλά και το κομμάτι των δύσκολων ευρημάτων που αφορούν τα πυρομαχικά και τι πρέπει να προσέχει κάποιος.
Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ πέρα θα κλείσουμε. Να ευχαριστήσω πολύ τον Γιώργο, να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον Γιάννη που μου κάναν την τιμή και βγήκανε στην εκπομπή. Είναι πρεμιέρα, όπως είπαμε, για τη συγκεκριμένη εκπομπή, το Outdoor Instincts. Θα υπάρχουν, όπως είπαμε, τα link από κάτω. Ραντεβού εμείς θα δώσουμε την επόμενη εβδομάδα που θα βγούμε με τα παιδιά από την παράκτια ζώνη στην εκπομπή Χήμα στο Κύμα. Θα μιλήσουμε για την ανασκόπηση του μήνα. Και κάπου εδώ πέρα θα σας καληνυχτήσουμε. Εγώ θα ήθελα να πω και εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο Σάβα για την πρόσκληση, αλλά και σε όλους τους φίλους που μας παρακολουθήσανε. Και όποιος θέλει να ασχοληθεί με αυτό το χόμπι, να ασχοληθεί άφοβα, γιατί είναι χόμπι και πρέπει να περάσει αυτή η νοοτροπία στον οποιοδήποτε Έλληνα. Να μην βλέπει ο άλλος, ας πούμε, έναν αγγλί μετάλλο σε μια παραλία στην ενδοχώρα και να σκέφτεται περίεργα και να καλεί ακόμη μέχρι και τις αρχές. Αυτό πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή και σιγά σιγά με την Ανοσύλλογο ίσως το καταφέρουμε. Πάντως, είναι ευχαριστώ πάρα πολύ, Σάβα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και κάτι τελευταίο, παιδιά, είναι η πρώτη επαφή με το χόμπι, είναι ανάλογα με ποιον θα γίνει. Έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο για να ξεκινήσει νόμιμα. Πρέπει να είναι με τα σωστά άτομα για την καθοδήγηση. Το κατάστημα ζητάνε βοήθεια για το πώς θα κάνουν τις αιτήσεις, τις λεπτομέρειες, τα μυστικά των αιτήσεων, όλα αυτά. Έχουμε βοηθήσει χιλιάδες κόσμο για να το κάνει αυτό. Ναι, το ξέρω, γι' αυτό το λέω. Και αυτή τη στιγμή έχουμε σε ισχύ 2.500 άδειες χρήσης ανιχνευτή μετάλλου από το Υπουργείο Πολιτισμού. Και πρέπει να συνεχίσουμε τις 2.500 να τις κάνουμε 10 και 15.000. Αυτό ακριβώς. Έγινε, παιδιά, καλό βράδυ. Ευχαριστώ και πάλι. Να είσαι καλά, Σάββα. Να είσαι καλά. Και θα τα πούμε. Ευχαριστούμε κι εμείς. Καλή νύχτα.